σας δείξουμε πως είναι πλέον το σπιτάκι στην Άμφισσα. Λοιπόν, εδώ είχαμε κάνει το πρώτο μας spirit box, ουσιαστικά, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Αυτά έχουν μείνει όπως παλιά, εννοείται. Εδώ δεν είχαμε κάνει ουσιαστικά έρευνα σε αυτό το σημείο. Το μπαούλο υπήρχε. Εδώ θα κάνουμε, ναι. Εδώ είναι που σας είχαμε δείξει την τρύπα από εκεί το δάπεδο. Και από πάνω που έχει υποχωρήσει λίγο το λαβάνι. Ναι. Ναι. Και εδώ νομίζω δεν είχαμε αφήσει κάποιες συσκευές. Εδώ είχαμε αφήσει απλά συσκευές, ναι. Και είχαμε πιάσει κάτι εδώ, αν θυμάμαι καλά, σαν να περνάει κάτι. Ναι, μια σκιά. Στο σημείο, ναι. Η σκιά στον τοίχο εκεί Ναι, πέρα. ναι. Το φιλήθηκα. Εδώ ήταν που κάναμε τα dosing road στους ράβδους, που είχε πει ελαφρό χτύπημα. Το οποίο ναι, έγινε κάτι περίεργο. πριν που καθόμασταν εδώ πέρα και στείναμε τον εξοπλισμό. Είχαν έρθει οι πιτσιρικάδες που είδατε στη φωτογραφία και είχαμε αράξει όλοι μαζί. Η ομάδα και οι 5-6 πιτσιρικάδες. Έτσι λίγο να δουν, να συζητήσουμε, να μιλήσουμε. Και κάποια στιγμή δεν έχουμε βγάλει ακόμα εξοπλισμό και ακούω εγώ με την Κατερίνα τη λέξη ελαφρό χτύπημα. Κοιτιόμαστε, λέω άνοιξε κανείς ghost tube. Ρωτάω τους πιτσιρικάδες, έχει κανείς τον κόσμο, τι είναι αυτό. Δεν είχε κανείς τίποτα. Κοιτάω το κινητό μου τίποτα. Κοιτάει η Κατερίνα τίποτα. Εμείς τα ακούσαμε. Τώρα τρελούς θέλετε να μας πείτε. Πείτε μας. Εμείς τα ακούσαμε. Και η Κατερίνα δεν έχει δει το επεισόδιο. Δεν ξέρει τι συμβαίνει. Δηλαδή σιγά σιγά στη διάρκεια της έρευνας θα καταλάβει τι γίνεται. Και όπως δείχνω εδώ πέρα και ήρθα να τοποθετήσω ας πούμε, την κάμερα εδώ πέρα, το ρέμοντο εκεί πίσω. Της λέω Κατερίνα, να σε αυτό το σημείο έκανα τις ράβδους και ήταν που ένιωσα κάτι και την άχτηκα και μετά λέει το ghost tube ελαφρό χτύπημα. Και μου λέει, να το. Κατερίνα. Ναι. Γιατί κρύβεστε, ρε. Δεν κρυβόμαστε, απλά είναι ανορθόγραφο τελείως. Έχουν γράψει εδώ πέρα μην μπει κανένας. Και έχει βελάκι εδώ σε αυτό το δωμάτιο. Απλά είναι ανορθόγραφο. Μην μπει, είναι συμβολικό. Λοιπόν. Μην μπει αυτό είναι γιατί εδώ ήταν η τουαλέτα που ξεκίνησε να δουλεύει το Dash Robot πρώτη φορά. Ήταν παρθενική ουσιαστικά σε όλες τις συσκευές. Για να ξέρετε το επεισόδιο εδώ πέρα που είχαμε κάνει, το πρώτο μας επεισόδιο στο Hunger Nights, ήταν παρθενικό και για μας και για τον εξοπλισμό. Το Dash Rampo, το δεύτερο Rampo, τα Catballs, εδώ τα χρησιμοποιήσαμε πρώτη φορά και προσπαθούσαμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Ωραία. Εδώ είναι το άλλο δωματιάκι. Ναι, στο οποίο σε αυτό εδώ το χώρο θα κοιμηθεί η Κατερίνα με το Στέλιο. Θα το βάλουμε στο διάδρομο το music box εδώ πέρα. Στο άλλο δωμάτιο εκεί δεξιά θα κοιμηθεί, στο τελευταίο δεξιά θα κοιμηθεί ο Χρήστος. Έλα Κατερίνα, να σου δείξω το υπόγειο. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι η κουζίνα, στην οποία εδώ πέρα έχει ένα έπιπλο σε αυτό το σημείο και περνάγαμε έτσι από εδώ σιγά σιγά. Τώρα φυσικά δεν υπάρχει το έπιπλο. Εδώ είναι η κουζίνα, είναι, ναι εντάξει. Πάμε να δείξω το υπόγειο. Απλά πρόσεχε εδώ. Πρόσεχε εδώ. Και εδώ είναι το υπόγειο. Εδώ θα κοιμηθώ εγώ, ναι. Το υπόγειο είναι όπως το ξέρατε. Εδώ είχα κάνει το πρώτο μου έστες. Εδώ είναι που ένιωσα το ακούμπημα. Εδώ ήταν το σημείο που ένιωσα το ακούμπημα ότι και καλά είναι κάποιος από τα παιδιά και μου λέει σταματάμε ξέρω εγώ το session. Και όταν έβγαλα το σκούφο δεν ήταν κανείς και τα είδα όλα. Ήταν η παρθενική μου εμφάνιση και εμένα εδώ πέρα. Απ' έξω ο κόσμος. Ναι, όχι, άλλο άκουσα. Εδώ. Δεν μπορείς να μπεις εκεί μέσα. Όχι, δεν πήγαν ποτέ. Είδες είναι από κάτω από εκεί. Ναι. Δεν μπαίνεις, δεν έχει πουθενά Είναι είσοδο. το δωμάτιο αυτό που Ναι, είναι, έτσι. και αυτό είναι το άλλο. Το
Το δίπλα του δηλαδή. Ναι, ναι. Και εδώ δεν μπαίνεις με τίποτα. Γιατί η κάμερα δεν μπορεί να δει. Δεν μπαίνεις, δεν έχει είσοδο, το έχουμε ψάξει. Και εδώ. Εκεί. Μάλλον, εκεί είχαμε κάνει το έσταση. Λοιπόν. Πάμε λίγο, σας το δείξαμε. Φύγει, ανέβα. Πες. Λοιπόν. Τι έγινε? Στο δωμάτιο κάτω, Ναι, βρίσκα ταχυπαλμίες. Εκεί που έχεις κάνει το έστες. οκ. Πολύ ταχυπαλμία όμως. Οκ. Λοιπόν, πάμε να στηθούμε, να βάλουμε τα πάντα όπως πρέπει, να κάνουμε και ένα intro και σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Θα είναι μεγάλη βραδιά. Πάμε να δούμε. Δεν θα σταματήσει. Τι έγινες, μωρό μου, Μη Δεν θα σταματήσει. με πονάς. μωρό μου. Να πω με τις κοπέλες σου όμως. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Για πες τι έχεις δει, τι νιώθεις. Λοιπόν, μπαίνοντας, επειδή ήταν και η πιτσιρικαρία εδώ πέρα. Καλησπέρα, είμαστε Hunger Nights. Γεια σας. Λοιπόν, πριν σας πει, όπως είδατε και πριν, έχουμε κάνει την επιστροφή. Μετά από 2 χρόνια ξανάρθαμε στο πρώτο μας επεισόδιο που είχαμε κάνει στα Hunger Nights. Οι 4 μας είμαστε. Εννοείται, όπως ξέρετε, με άλλο εξοπλισμό, με άλλη προσέγγιση, πιο έμπειροι πλέον, καμία σχέση με τότε. Ο ένας πάταγε πάνω στον άλλο, μίλαγε πάνω στον άλλο. Εντάξει, ήταν λογικό, έτσι ήταν πολύ αρχή. Και εγώ πολύ πω γιατί κάνει τα σχόλια ότι μην μιλάτε τον στον άλλον. Παιδιά, είναι το πρώτο επεισόδιο. Και γενικά και κάποια επεισόδια μετά, μέχρι να βρούμε τα πατήματα και όλα αυτά, θέλει λίγο συγχρονισμό μεταξύ μας. Πρέπει να σηκώσουμε χέρι για να μην Έπρεπε να σηκώσουμε. Ναι, σήκω το χέρι σου. Ξανά ήρθαμε εδώ πέρα. Έχουμε έρθει εννοείται με άδεια, δεν έχουμε έρθει έτσι σχήμα. Θα κάνουμε και overnight, θα κοιμηθούμε πλέον εδώ πέρα. Ο καθένας ξεχωριστά. Ο Στέλιος πίσω, όπως είπαμε, Κατρίνα Στέλιος ζευγάρι, δεν μπορεί να μείνει μόνη της εννοείται για ευνόητους λόγους εκεί. Στο δωματιάκι το άλλο που σας έδειξα, εγώ στο υπόγειο. Θα φύγουμε το πρωί, θα κάνουμε πάρα πολλές ώρες έρευνα, προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα και το Ouija board έχουμε φέρει, όλο το εξοπλισμό έχουμε φέρει, την Κατερίνα έχουμε φέρει, τη χρησιμοποιούμε όποτε χρειάζεται. Πώς να μας πεις λίγο τι έχεις νιώσει. Αυτά. μπαταρίες έχουμε βάλει.
Λοιπόν, Πάμε να δεν ξεκινήσουμε, παίρνω να. μπαταρίες. Έλα, πες. Όχι, λοιπόν, μπαίνοντας στο χώρο, επειδή ήμασταν με πολύ κόσμο, ήταν λίγο, ξέρεις, πιο χαρμόσυνο. Μου έκανε εντύπωση ένα δωμάτιο εκεί μέσα, το οποίο ένιωσα ότι κάτι γίνεται με την τουλάπα. Εν τω μεταξύ, ένας πιτσιρικάς που ήταν εδώ πέρα, μας λέει μεσημέρι, είχε έρθει κάποια στιγμή, μπήκε μέσα στο δωμάτιο και έκλεισε το φύλλο. Ταυτόχρονα το πάτε. Ναι, Ταυτόχρονα. Όντως ταυτόχρονα. Λοιπόν, πηγαίνοντας κάτω στο υπόγειο, ένιωσα σε ένα από αυτά τα δωμάτια που είναι κλειστά. Ξαφνικά ένιωσα μια ταχυπαλμία και δεν μπορούσα, μια δυσφορία, δεν μπορούσα να ανασάνω. Μπορώ από εκεί παρακάτω να τη νιώθω? Όχι. Όχι, εντάξει, δεν λέω ότι Να το σου κάνουμε. πω κάτι. Τα απογορεύσανε. Α, επίσης, συγγνώμη. Εγώ και αυτός εδώ κρυώνουμε. Αυτό και αυτό εδώ ζεσταίνονται. Πώς γίνεται αυτό, δεν ξέρω. Να πω Σήκω στο κάτι- χέρι σου. Να πω κάτι που θέλω, που νιώθω να πω. Σε εμάς ή στην κάμερα. Στην κάμερα. Ναι. Έχουμε έρθει 4 φορές στην Άμφισσα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους εδώ της Άμφισσας, γιατί και τις 4 φορές μας έχουν υποδεχτεί με πάρα Είναι πολύ άψογοι, όμορφο- ναι, είναι άψογοι, είναι με άψογοι. πάρα πολύ όμορφο τρόπο. Και εδώ που καθίσαμε σε μια καφετέρια να πιούμε έναν καφέ πριν έρθουμε να κάνουμε έρευνα, μας πλησιάσαν κάτι παιδιά. Αφού είσαι famous. Ήταν τη φάτσα σου. Η μάρκα του Wisky. Ναι, είσαι famous. Famous Grouse. Ήρθαν τα παιδιά και λένε, εσύ δεν είσαι ο Χρήστος από Hagen Nights. Λέει, ναι, εγώ είμαι. Σας χρωστάω από κάπου. Μου λένε όχι. Σας χρωστάω από κάπου. Λοιπόν, θες να πεις κάτι? Όχι, τίποτα. Άλλο. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα το προχωρήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Από ποιο δωμάτιο ξεκινάμε πρώτα? Είμαστε στο χώρο. Ωραία. Είμαστε λίγο στο χώρο, τα έχουμε στήσει όλα. Έχουμε στήσει από εκεί το κόκκινο το Rembot πάνω σε τρίποδο. Μαζί με ένα cardboard πάνω στο παράθυρο. Δεν χρειάζεται, εκεί. Εντάξει, ναι. Τυπικά. Εδώ μέσα στην τουλάπα, εδώ δείξε που έχουμε βάλει το. Αυτό ήταν ο Χρήστος. Όχι, Όχι, μόνο δεν το μία. χρειάζεται. Σε πολύ απόσταση. Δεν ήταν ο Χρήστος. Εγώ πήγα να πιάσω το cardboard. Δεν είναι ο Χρήστος. Για βάλε το χέρι. Όχι. Καμία σχέση. Θα δούμε, έλα από εδώ. Ωραία, εντάξει. Το αφήνουμε για τώρα. Δείξε που έχουμε βάλει το κέρτ, το καταλαβαίνω. Που εσύ μαλάκας Εδώ όποιος έρθει προσοχή θα πάει στο υπόγειο. Όντως ο Χρήστος είναι μακριά. Εσύ στον άβλιο το μεταξύ το είπες possessed. Δεν είναι possessed, είναι cursed. Α, ναι, Μπράβο. ναι. Είναι πολιτισμένο. Είναι, όχι, το ζέστη είναι κυριαρχημένο. Ναι, ότι έχει Εκεί κυριαρχήσει. από κάτω από την κάμερα αναγκαστικά το βάλαμε το Dust Rembot, γιατί είναι όταν πρωτοήρθαμε, εκεί το είχαμε τοποθετήσει. Πρώτη φορά εκεί άνοιξε το Dust Rembot. Είναι εκεί που άνοιξε πρώτη φορά. Ωραία. Για έρευνα. Και θέλω να το δω. Το έχει ενεργοποιήσει ο Χριστάκος. Οκ. Το δίνω λίγο. Αυτό δεν παίζει τώρα ρόλο, το κάνω ο Το Χρήστος έκανα να εγώ το και ανάψουμε. τώρα που πήγα στο cardboard δεν χτύπησε το κόκκινο. Οπότε. Οπότε Μπορεί να είναι κοίτα κάτω το χέρι σου, δημιουργείται το μαγνητισμό, Ναι. έτσι δεν το ξέρουμε. Το θέμα είναι να ανάψει και όταν δεν κουνιόμαστε. Και όπως έχετε καταλάβει, πλέον ξεκινάμε τις έρευνες να βλέπετε το χώρο. Δεν ξεκινάμε κατευθείαν σε νυχτερινή, σε night shot, κατά τη διάρκεια για να βλέπετε κι εσείς καλύτερα τον χώρο πλέον. Ωραία. Λοιπόν, να ξανασυστηθώ γιατί εγώ έτσι το βλέπω τώρα. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος, αν με θυμάστε. Επόμενος. Καλησπέρα, είμαι η Κατερίνα. Είμαι καινούρια. καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Και η σειρά μου πλέον. Καλησπέρα, είμαι ο Στέλιος. Παίζει να είναι Όχι, δεν Είναι- έχει να κάνει. κάτι σε αυτό εδώ το δωμάτιο μαζί μου αυτή τη στιγμή. Ανάγονται το άλλο, μην το δίσετε. Όχι. Λοιπόν, εγώ να πω κάτι. Τι. Λοιπόν, όταν μπήκα εδώ πέρα, αυτό που είπα και πριν, έντονα συναισθήματα νιώθω σε αυτό το δωμάτιο, σε αυτό το δωμάτιο από εκεί και στο δωμάτιο εκεί μέσα. Σε ποιο? Σε αυτό εδώ. Λοιπόν, Sorry, μπαίνω λίγο. Το δωμάτιο εδώ είναι έτσι.
κατέβηκα κάτω στο υπόγειο που συνδέεται με αυτά τα δύο δωμάτια. Ή με αυτά τα δύο, δεν θυμάμαι, με αυτά τα δύο είναι. Το υπόγειο είναι ένα δωμάτιο εδώ κάτω, ένα δωμάτιο εδώ. Να το. Ναι. Με τοίχο εδώ. Μπράβο. Δεν μπορείς είναι ένα τοίχο και δεν μπορεί να περάσει από το δεξιά στο αριστερά. Και δεν μπορείς να Και μπεις έχει και σε ένα αυτά. τοίχο εδώ οριζόντιο και είναι το υπόγειο που είχαμε κάνει εμείς έστες. Μπράβο. Δεν μπορείς να μπει στα δωμάτια. Δεν μπορείς να μπεις, είναι τσιμεντωμένα. Θεωρητικά αυτά τα δύο δωμάτια που λέμε που δεν υπάρχουν πρόσβαση κάτω στο υπόγειο είναι εδώ. Και εδώ. Εδώ. Όταν πήγαμε σε αυτό το δωμάτιο, εγώ δεν ξέρω, δεν την έχω δει την έρευνα των παιδιών. Όπως είπα, είμαι στα τυφλά. Εκεί, όταν πήγα σε αυτό το κομμάτι, ένιωσα ταχυπαλμίες και δυσφορία. Αν και έχω περιγράψει στον Νίκο και στα παιδιά εδώ πέρα τι έχει γίνει ήδη. Αυτό που ένιωσα εγώ. Ωραία. Ονόματα, το τι έχει γίνει και θα τα πούμε στην πορεία. Θες να τα πούμε στην πορεία, Νικό? Θες να τα πούμε στην πορεία ή θες να τα πούμε τώρα? Ποιο? Αυτά που νιώθω Το τι ονόματα πήρε και τα σχετικά και βλέπουμε όχι. αργότερα με την έρευνα. Τώρα. Ωραία. Ό,τι ένιωσε τώρα. Άμα βγούνε στο Spirit Box και στο Boston απλά πράγματα. ή από τα Όπως είπα, στραζόμενα. Το τι ονόματα έχεις δει. Δεν ξέρω καν που είμαστε. Ξέρω ότι είμαστε στην Άφησα, δεν ξέρω πού ακριβώς είμαστε, δεν ξέρω τοποθεσία, δεν ξέρω οδό, δεν ξέρω τίποτα. Και μ' αρέσει αυτό γιατί που λειτουργούμε έτσι. Μου είπε ο Νίκος πάνω κάτω μια λαογραφία όσο ήμασταν εδώ πέρα και γύρισα και του είπα ότι αισθάνομαι ότι αυτός που είχε το αρχοντικό, η κοπέλα ήταν υπηρέτρια, έμεινε έγκυος, της είπε να το ρίξει και αυτή δεν το ήθελε και την έκτισε μέσα σε αυτό το σπίτι μαζί με το μωρό. Να σου πω. Τι το είπαμε αυτό. Όχι. Όχι ακριβώς έτσι. Και συμφωνεί. Όχι ακριβώς έτσι. Και εδώ να ταιριάσα εγώ. Εμείς αυτό που της είπαμε της Κατερίνας είναι ότι. Γιατί μόλις να σου πω, στην αρχή, όχι διάλειμμα, που ξεκινήσαμε να ηρεμήσουμε να κάνουμε το τσιγάρο μας, μου λέει: θες να μου πεις 5 πληροφορίες? Λέω: το μόνο που θα σου πω είναι, επειδή πήγα να της εξηγήσω για ποιο λόγο είναι στα υπόγεια. Λέω: μάθαμε ότι είναι χτισμένο γιατί ο άρχοντας που ήταν εδώ, ότι σκότωσε την υπηρέτρια και έτσι Δεν μου λέει. πεις υπηρέτρια. Όχι υπηρέτρια, την κοπέλα Ναι. και έβαλε τα κομμάτια της στον τοίχο. Αυτό, that's it. Δεν ξέρουμε αν ισχύει, παιδιά. Δεν λέμε ότι είναι αυτή η αλήθεια. Είναι μία λαογραφία, μία μυθοπλασία που μάθαμε. Αναγκαστικά στην πρώτη μας επαφή ρωτάγαμε, γιατί είχαμε μία αυθυποβολή από την ιστορία, δεν είχαμε το συντηρία όπως έχουμε τώρα. Αλλά τώρα μου το συμπλήρωσε, γι' αυτό λέω του Χριστού. Της είπαμε και τα υπόλοιπα. Δεν έχετε λόγο να το πιστέψετε όλο αυτό. Προφανώς και δεν θα το πιστέψετε ότι έτσι γίνεται. Αλλά εμείς λέμε ακριβώς τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Ναι. Το οποίο εγώ θεωρώ ότι είναι χτισμένη μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Στο υπόγειο, σε αυτό το δωμάτιο. Από κάτω από αυτό δηλαδή. Εκεί μέσα είναι χτισμένη. Ωραία, νιώθεις κάπου συγκεκριμένα? Θες να προχωρήσω εγώ ή εσύ? Απλά πρόσχε στην άκρη γιατί έχει την τρύπα. Στην ευθεία του, ευθεία, εδώ. Στην ευθεία εδώ. Ωραία. Βγες λίγο, κατάλαβα που μου δείχνεις. Λοιπόν, Βγες λίγο. εκεί. Απλά για να μην είμαστε δύο άτομα εδώ, γιατί δεν ξέρω τι στατικότητα υπάρχει. Λοιπόν, Τα ονόματα που μου η ήρθαν- Κατερίνα έδειξε μεταξύ εδώ πέρα των δύο τυχωμάτων, δύο χρωμάτων τέλος πάντων, και φτάνει εδώ που είναι το πι και τα σχετικά, εδώ κάτω. Άρα είναι θαμμένη. Εν τω μεταξύ, πρόσεξε να δεις, γιατί εσύ δεν το βλέπεις, γιατί δεν υπάρχει φως. Ακριβώς εκεί πέρα που δείχνεις είναι μία τρύπα που λες από τον τοίχο. Μάλακα με την Παναγία. Να είναι τρύπα. Είναι τρύπα εδώ. Αυτό εδώ κάτω μέσα είναι αυτό το σαν παραθυράκι που δεν μπορείς να μπεις και να δεις τι γίνεται. Εγώ να πω τι νιώθω. Γιατί Μισό λεπτάκι, Χρήστο μου, να συμπληρώσω δύο πράγματα ακόμα. Και τα ονόματα που έχω πιάσει είναι Αμαλία Ωραία. και Σπυρίδωνας. Σπύρος. Σπυρίδωνας, ναι. Και εγώ για κάποιο λόγο που το Χρήστο σήμερα, κάτσε να μας βλέπετε κι άλλο, για κάποιο λόγο σήμερα το Χρήστο πήγα να τον πω 2 ή 3 φορές Μανώλη. Καμία σχέση. Θα δείξει. Πες, Χρήστο μου. Ό,τι είναι εδώ, εμένα και τον Χρήστο, μας θυμάστε? Αν υπάρχει κάτι εδώ πέρα, θυμάστε εμένα, την ενέργειά μου, το όνομά μου ή του Χρήστου? Αν είναι κάτι και μας βλέπει και μας νιώθει αυτή τη στιγμή και μας αναγνωρίζει,
Μπορεί να ενεργοποιήσει οποιαδήποτε συσκευή που βρίσκεται στον χώρο. Κοίτα, 11,6 δείχνει εδώ μέσα. Να πεις 11,7, αυτό, εδώ. Δηλαδή, θερμοκρασία παντού το ίδιο. Ή αν είναι κάτι άλλο. Γενικά υπάρχει κάτι που προσπαθεί να μας δει, μας νιώθει, θέλει να μας δώσει μία ένδειξη ακουμπώντας κάτι από αυτά που έχουμε βάλει, που βλέπετε γύρω γύρω. Τι κάνεις? Να έχω και το δεύτερο EMF. Πού ακούμπησε το κάπου ρε Χρήστο? Κλείνεις κάτι? Όχι, συγγνώμη. Μπορείς να θα ακουμπήσεις αυτό που βάλε ο Χρήστος στο κέντρο. Αν έρθεις κοντά, θα δεις τα λαμπάκια να πηγαίνουν πέρα δόθε. Να αλλάζει χρώμα. Αυτό είναι μια ένδειξη για μας. Ή αν πας όπως πριν, εκεί που ακούμπησες, αν ήταν κάτι γιατί δεν ήταν από εμάς, να ενεργοποιηθεί, θα ακουστεί ήχος. Θα ανάψει λαμπάκια και σε αυτό. Ή στο παράθυρο. Ότι είναι εδώ και μας βλέπει, παρατήρησε πριν ότι βάλαμε κάποια πράγματα. Με αυτά τα πράγματα που βάλαμε, θα μας δώσεις μία ένδειξη ότι έχουμε έρθει σε επικοινωνία με κάτι και ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Θέλει ότι είναι εδώ να κουμπίσει. Συνέχισε να μιλάς, έχει πέσει η θερμοκρασία από 11,6. Είσαι εδώ πέρα, εσύ που μ' ακούμπησες την προηγούμενη φορά, για μένα πριν 2 χρόνια, για σένα μπορεί να ήταν χθες, που ένιωσα να με τραβάς, ή το ελαφρό χτύπημα. Μας βλέπεις? Γιατί την πρώτη φορά που άρχισε να ενεργοποιείται πολύ κάτω, ο Θόδωρας τότε και ο Ηρακλής θέλανε να συνεχίσουμε. Θέλανε πολύ να συνεχίσουμε. Θυμάσαι? Εγώ Και με. λέγα, Ο Θόδωρας και εγώ. ναι, και εσύ. Άκου να δεις. Ναι, οκ. Και το κόψαμε εμείς. Ναι. Είσαι κάτι που μας θυμάται από τότε και δεν μας θέλει καθόλου στον χώρο. Αν δεν μας θέλει στον χώρο, ενεργοποίησε κάτι. Να το καταλάβουμε. Να μην μιλάμε μόνοι μας. Από 11,4 πήγε στο 9,5. Εντάξει, έχει ψηλομικρή απόκληση. Ναι. Όσο που μιλάς κατεβαίνει όμως, να το ξέρεις. Ναι. Ή μήπως είναι εδώ πέρα η πυριέτρια. Παιδιά, θα χρησιμοποιήσουμε, θα κάνουμε ερωτήσεις αυτοποβολικά με την ιστορία. Ναι. Χρειάζεται, μήπως ενεργοποιηθεί κάτι και αν δεν, μετά θα μιλήσουμε γενικότερα. Ναι, έχει πέσει η θερμοκρασία. Μήπως είναι η πυρέτρια εδώ πέρα που νιώσαμε όλη η ομάδα τότε, παρθενικά κιόλας, που ήταν δύσκολο να το καταλάβεις. Α, το είχατε νιώσει και εσείς. Ναι. Έναν βιασμό, ένα... 9, τα όσο ακούσαμε. μιλάς κατεβαίνει. 9. Μήπως είσαι εδώ στον χώρο και περιφέρεσαι και δεν μπορείς να φύγεις. Έχεις μείνει εδώ μαζί μας. Μας βλέπεις. Χρήστο, μιλάγες τώρα. Όχι. Οπ, το άκουσα Παιδιά, αυτό. άκουγα κάτι σαν τη φωνή του Χρήστου. Σαν να ψιθυρίζει κάτω ο Χρήστος. Δεν θα μιλήσεις και δεν θα απαντήσεις. Ότι αν Όχι, απλά σας το λέω για να το... Είναι κάτι εδώ που μας μιλάει με φωνή μέσω συχνότητας και ακούγεται ο ηχός. Θες να μας μιλήσεις. 8,7. Συνέχισε. Μήπως είναι το όνομά σου, γιατί τότε δεν καταλάβαμε κάποιο όνομα. Δεν μας έδινες κάποιο όνομα. 8,6. Αμαλία. Μήπως σε λένε Αμαλία. 8,4. Μήπως σε λένε Αμαλία. Αμαλία, αν είσαι εσύ, ακούμπησε αυτό που έχω μπροστά μου, έλα κοντά μου ή οτιδήποτε άλλο. Ή ρίξε κάτι. Δεν χρειάζεται κάποια συσκευή. Οτιδήποτε. Ένα μπουκαλάκι, μια πόρτα, κάνε ένα θόρυβο. Ένα θόρυβο. Ξαναπες το. Τι είπες. Όχι, να μην έχει συνεχόμενα πατημένη τη σκανδάλη από το λέιζερ. Γιατί. Γιατί, Γιατί. γιατί αυτό συνέχεια προσπαθεί να διαβάσει, Ναι, να τα αφήνεις να το ξαναβάλεις. το οποίο αυτό σε μπερδεύει, επειδή συνέχεια πέφτει Και πέφτει ακόμα. ή ανεβαίνει ανάλογα, μπορεί να σε μπερδεύει. Δηλαδή το αφήνεις Είναι- και το ξαναπατάς. Έχεις άλλο όνομα, αν είσαι εσύ η πυρέτρια εδώ.
Εγώ θα πω έτσι τυχαία 5 ονόματα. Αν πέσω μέσα, δείξτε μου, κάνοντας κάτι να χτυπάει. Μήπως σε λένε Μαρία? Μήπως σε λένε Αναστασία? Μήπως σε λένε Ειρήνη? Ξαναπες το όνομα, Μαλία. Μήπως σε λένε Γεωργία? 7,9. Μήπως σε λένε Αμαλία? 7,5. Μήπως είσαι η Αμαλία όντως και προσπαθείς να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μας και δεν μπορείς ή δεν σε αφήνει ακόμα αυτός? Αν κάνουμε σκεπτομορφή, τότε θα έπρεπε αυτός όντως να μην σε αφήνει και εσύ να προσπαθείς να επικοινωνήσεις μαζί μας. Μήπως σε κρατάει ακόμα και δημιουργεί την αναπαράσταση, σου κάνει αυτά που σου έκανε τότε, που δεν ήθελε να δείξει την κοινωνία και τρεπότανε? Για κάποιο λόγο Ναι. η κάμερά μου έχει γίνει σχεδόν μαύρη. Τι εννοείς? Ενώ δεν έχει λογική. Κοίτα πόσο πολύ έχει σκουρίνει η οθόνη. Όχι. Όχι. Τι σκουλίνει έτσι? Έχει σκουρίνει υπερβολικά. Δεν την πειράξα, δεν πάτησα κάτι. Εντάξει. Απλά πάτα πάνω. Μπορεί να κάνει... Α, σαν save battery. Πάτα πάνω απλά έτσι. Εντάξει. Δεν την ξέρω την κάμερα αυτή. Εντάξει. Sorry που σε έκοψα. Παιδιά, είναι καινούργια η κάμερα αυτή για να έχετε καλύτερη εικόνα. Δεν είναι λίγο το email. Οκ. Να εξηγήσω. Τώρα Α, δείτε... εντάξει. Είναι καινούργια η κάμερα αυτή. Για να έχετε καλύτερη ποιότητα εσείς, έτσι. Ευχαριστούμε την Κωνσταντίνα. Αυτό που γίνεται σήμερα μέχρι στιγμής είναι ότι θυμάται κάποια πράγματα από την πρώτη μας φορά. Δεν το ξέρω. Δεν μας εξηγήσει κάτι να συνεχίσει. Άλλο θέλω να πω. Άφησε με. Αυτό που ακούσαμε εγώ εσύ και η Κατερίνα, Ναι, τη λέξη. Τη λέξη. Αυτό που άκουσες εσύ σαν να ψιθυρίζω εγώ είναι σαν να έχει κρατήσει Μνήμες. οι μνήμες. Οπότε εγώ αυτό που θέλω να πω σε οτιδήποτε υπάρχει εδώ μέσα, αν μας θυμάσαι, εμένα και τον Νίκο, κάνε κάτι που είχες κάνει την πρώτη φορά που είχαμε έρθει. Έχεις τις μνήμες σου. Τα γκουπ είναι εξωτερικό θόρυβος από πόρτα αυτοκινήτου. Χρησιμοποίησέ τις. Είχαν γίνει πράγματα εδώ πέρα την πρώτη φορά. Μπορείς να ξανακάνεις τα ίδια πράγματα. Μα μην μπορείς μάλακα να καταγράψεις αυτό, μάλακα, το πιο σημαντικό. Αυτό τον ήχο να τον ακούς μόνος και να μπορεί να το καταγράψεις αυτό στην κάμερα. Μπορεί να το αποδείξεις. Είναι τρελό. Δεν μπορεί να σου πει ο άλλος είσαι ψεύτης. Και εγώ αυτό θα έλεγα, είσαι ψεύτης. Πρέπει να έχεις 3 συσκευές μαζί σου μόνιμα αναμένες. Βάζεις το πιάσεις. Μπορεί να μην καταγραφόταν καν, ρε φίλε. Άλλο το EVP. Τώρα αυτό είναι πολύ random εδώ. Ναι. Ήταν σαν να κάποιος να πάτησε κουμπί. Και ήταν και πολλά άτομα. Είναι και ο ψήθυρος. Και είναι πολλά άτομα και το ακούσαμε μόνο 3. Και άντε και άνοιξε. Εγώ σου λέω άνοιξε Ghost Tube. Εγώ σου λέω άνοιξε Ghost Tube. Είπε την ίδια λέξη. Ακριβώς τη λέξη αυτή. Μα δεν υπήρχε κόσμο. Ρε, σου λέω άνοιξε κάποιος από τους πιτσιρικάδες. Σου λέω εγώ. Βγήκε αυτή η πρώτη λέξη. Δεν είναι. Πόσο Ναι, τυχαίο. πόσο πια σύγχρονη, ναι. Νίκο, όταν είχαμε έρθει την πρώτη φορά, είχαμε κάτσει στο κοινό. Ναι. Είχαμε ξεκινήσει και ετοιμάσαμε αστεία. Ναι. Θες να το ξανακάνουμε, μήπως? Είναι άλλο feeling με τα παιδιά που ήμασταν. Το αστείο. Όχι το αστείο, να κάτσουμε. Δεν λέω να πούμε. Θα κάτσουμε. Εντάξει, αρχή είναι ακόμα. Έχουμε χρόνο, ρε μαλάκα. Έχουμε χρόνο. Δεν θα είμαστε όλη την ώρα όρθιοι, λογικό είναι. Πρέπει να κάνουμε. Γενικά αυτή η έρευνα θα βγει πολύ ησυχία. Και με night vision και σιγά. Και εντάξει, παιδιά, είναι και τα φώτα. Δεν βγαίνει το vibe αν είσαι σε φως. Δεν βγαίνει. Εμάς, σαν άνθρωποι.
Δεν μιλάω στο παραφυσικό. Ναι, ότι βοηθάει Στους ανθρώπους δεν φωτισμό σου. βοηθάει. Πρέπει να σιγά σιγά να μεταφερθούμε σε ένα επίπεδο. Το κρύο το νιώθω Κι ότι εγώ. κατεβαίνει. Ναι. Ρε παιδί μου, έχω το συναίσθημα ότι κάτι γίνεται τώρα εδώ πέρα, αλλά δεν μας δίνει ακόμα να ενθουσιαστούμε και να αρχίσουμε. Ό,τι είναι εδώ, πάρε ενέργεια από μένα. Όπως την πρώτη φορά. Αν είσαι είτε ο άρχοντας, είτε η καμαριέρα, είτε οτιδήποτε, καμία σχέση με όλα αυτά, πάρε ενέργεια από μένα. Είμαι full, γεμάτος είμαι. Πάρε ενέργεια από μένα, η Κατίνα θέλει να με κόψει. Και ενεργοποιήσω οποιαδήποτε συσκευή θες. Αν δεν έχεις τη δύναμη, δεν έχεις την ενέργεια, πάρε από μένα και ενεργοποίησε κάποια συσκευή. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα γύρω-γύρω. Δώστε λίγο χρόνο. Εγώ πιστεύω ότι ήσουν επιρρέτρια εδώ πέρα, μεταξύ το 1940 με 60. Επίσης, το είδα. Επίσης, γιατί το IMF χτυπάει εδώ πέρα. Γι' αυτό κάτω. Μπράβο. Επίσης, πιστεύω ότι είχες ερωτική σχέση με τον άρχοντα εδώ πέρα. Έτσι δεν είναι? Τον ερωτεύτηκες. Έμεινες έγκυος. Μου απαντάς μέσα από τον dash. Ναι, Εν τω μεταξύ νιώθω ότι κάτι μου τραβάει το μαλλί μου. Συνέχισε. Εν τω μεταξύ. Δεν ξεχνάς ότι το μπάνιο εκεί, Κι εγώ. Είναι εδώ. Μπράβο, συνέχισε το. Λοιπόν, ήσουν ανατευμένη πάρα πολύ μαζί του. Τον αγάπησες, πάρα πολύ τον αγάπησες και έμεινες έγκυος. Ένιωθες ότι είχες κοριτσάκι μες στη κοιλιά σου. Όταν του το πες, θύμωσε και σε χαστούκισε. Και σου είπε ότι θα το ρίξεις το παιδί. Σε πήγε και σε δικό του γιατρό για να το ρίξεις, δεν σ' άρεσε αυτό καθόλου. Εσύ ήθελες να το κρατήσεις το παιδί. Και ήσουν έτοιμη να φύγεις από αυτό το σπίτι. Μαζί με το μωρό. Εδώ μέσα νιώθω καίγομαι αυτή τη στιγμή, εκεί κρύο. Καίγομαι, κρύο. Θυμό, εδώ μέσα νιώθω θυμό. Ήθελες να φύγεις και δεν σε άφησε. Σου είπε ψέματα. Σου είπε ψέματα ότι θα σε βοηθήσει με το παιδί, ότι θα σε παντρευτεί, ότι θα σε αποκαταστήσει, σωστά. Κάνουμε συζήτηση τώρα. Μια χαρά πηγαίναμε τώρα που μου απάνταγες με τις συσκευές. Ήθελες να φύγεις, ήτανε βράδυ. Σε ξεγέλασε. Σου είπε ψέματα. Και σε έχει θάψει μέσα σε αυτό το τοίχο μαζί με το μωρό σου στην κοιλιά. Συνέχισε. Αυτός σαν να μην τον ένιωξε καθόλου. Απλά είπε ότι έφυγες, είπε ψέματα στους γύρω εδώ πέρα. Στους κατοίκους εδώ είπε ψέματα, ότι έφυγες. Ότι εξαφανίστηκες, ότι γύρισες πίσω στο χωριό σου. Και είσαι θαμμένη εδώ μέσα. Και ψάχνεις το δίκιο σου. Θες να ακουστεί η ιστορία σου. Εδώ είμαστε, πες την, σ' ακούμε. Μπορείς να την πεις μέσω από μένα, ναι. Τη λέω την ιστορία σου, αυτή είναι η αληθινή ιστορία σου. Είχες κάνει όνειρα. Τον αγάπησες αυτόν τον άνθρωπο πραγματικά και ήταν ένα τέρας. Σου ζητάω συγγνώμη. Σου ζητάω συγγνώμη σαν γυναίκα.
Ωστόσο και εμείς είχαμε ζητήσει συγγνώμη για κάποιο λόγο. Αλήθεια. Σαν άντρες. Άντε. Το είχαμε πει κι εμείς. Wow. Βέβαια τώρα αυτό που κάνεις δεν είναι εκτόνωση. Όχι. Είναι την ηρεμείς. Ναι. Εγώ την ηρέμησα. Μήπως να αρχίσουμε να σβήνουμε φώτα, Πάμε να shot. ναι, και να του δώσουμε λίγο θάρρος. Δεν θα το κάνουμε την οκτώνωση αυτή να είναι. Θα κάνεις provoking αυτό να είναι. Το κάνω provoking, περιμένω να περάσει η ώρα όμως. Αυτόν που της έκανε κακό. Θα όχι του αυτή κάνω, να είναι. εγώ το φυλάω. Γιατί αυτός εδώ είναι ακόμα εδώ μέσα και περιφέρεται. Γι' αυτό έχω έρθει εγώ. Και περιφέρεται γιατί. Όχι, θα κάνουμε το. Περίμενε. Όχι, περιφέρεται. Μόλις ξεκίνησα να μιλάω για αυτό, είναι ζαλίστικα. Περιφέρεται εδώ πέρα γιατί σένα την κρατάει ακόμα η Το ομάδα λέω, του. αυτό νιώθω, ότι είναι ακόμα γίνεται συνέχεια το ίδιο πράγμα. Ναι. Και δεν μπορεί να σπάσει τα δεσμά. Ναι, δηλαδή σαν να τη θάβει κύκλο. κάθε φορά. Κάθε Αυτή είναι η φορά τη κόλαση. θάβει. Αυτή είναι η φορά τη κόλαση. θάβει. Μα η κοπέλα δεν φταίει σε τίποτα. Αυτό είναι. Κόλαση της. Όχι η κόλαση τη, η κόλαση του. Λοιπόν, Η ψυχή τη πρέπει να απελευθερωθεί από εδώ μέσα. λοιπόν, πάμε για night shot. Ωραία, το ζαλίστηκα. Πάμε για night shot. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε στη λειτουργία νύχτας, night shot. Έχουν σβήσει τα πάντα, εμάς σκοτάδι. Σας έχουμε δείξει και σε άλλο επεισόδιο πώς είναι ένα σκοτάδι. Εσείς μας βλέπετε καθαρά προφανώς. Ντάς. Λοιπόν, και τώρα πάμε να το κάνουμε όπως πρέπει να το κάνουμε. Πάτρο παράδοτα. Έτσι. Κανονικά. Πάρε εσύ Λοιπόν, τον άντρα και άλλαξε τα φώτα τώρα. λοιπόν, άρχοντά μου. Άρχοντά μου εσύ. Άρχοντά μου. Που έχεις βγάλει όλο τον ανδρισμό στην υπηρέτρια. Έτσι ήταν και η εποχή Χούντας. Εκείνη την περίοδο ήταν, μια πληροφορία που σου δίνω. Η λαογραφία το λέει, που ήταν με... Ήταν εποχή. ναι, ναι, ναι. Γιατί εγώ πιάνα δεκαετία 40 με 60, δεν ξέρω αν ήταν. Το 40 τι ήτανε? Α, ναι, Δικτατορία. ναι, συγγνώμη, έτσι. Παπαδόπουλος. Πόσο, μεταξάς. Ξέρω πολύ καλή ιστορία. Λοιπόν, 40 με 60. αρχοντάκο μου. Εσύ λοιπόν που την άλλη φορά μας έβριζες μέσα από το ραδιάκι που είχαμε. Αλήθεια. Ναι, και κατεβήκαμε κάτω στο υπόγειο και ρωτάγαμε για σένα και κάναμε αυτό με το σκούφο, αν θυμάσαι, και νιώθαμε λίγο αυτές τις μαλακίες που έκανες στην κοπελίτσα. Άρχισε λίγο να μας ταρακουνάς τότε. Τότε έχεις ακουμπήσει και τον Ηρακλή, έχεις ακουμπήσει τη τσάντα του. Έκανες τον Θοδωρή να θέλει κι άλλο, να προχωρήσουμε κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Και σε σημείο να θέλουμε να τσακωθούμε, γιατί τσακωθήκαμε όταν φύγαμε. Α, ναι. Βέβαια, γιατί του λέω Θοδωρή, υπάρχει μια λεπτή γραμμή που να σταματάμε. Όχι, τώρα πρέπει να μπούμε και τέτοια. Okay. Εσύ λοιπόν που είσαι εδώ πέρα και με βλέπεις, νομίζω ότι φοβάμαι. Θεωρείς ότι κάποιος από εδώ, από εμάς, σε φοβάται. Θες να μου κάνεις αυτό? Να μου απαντήσεις ένα θόρυβο, έτσι. Αυτό. Μπορείς να τραφείς από μένα? Ή ας τον άρχοντα, γιατί μπορεί να είναι στο μυαλό μας. Ό,τι είναι εδώ και παίζει. Ό,τι είναι. Μπορεί να είναι κάποιο τρίστερ, μπορεί να είναι κάτι το οποίο μέσα στο μυαλό μας δεν ξέρουμε ότι υπάρχει ένας άρχοντας ο οποίος κάποτε βίασε αυτή την υπηρέτρια και εμείς κάνουμε έρευνα βάσει αυτού την πρώτη φορά και την δεύτερη φορά και σου λέει εδώ πέρα είμαστε, κάτσε να παίξω λίγο με το μυαλό σου, θα το παίξω λίγο άρχοντας, πας και γίνουμε λίγο να γίνει λίγο παιχνίδι. Οπότε οτιδήποτε κάνει εδώ πέρα, άσε λοιπόν τη μορφή του άρχοντα και δώσε μας ένα σημάδι. Κόνα μια πόρτα, ακούμπα μια συσκευή, κάνε κάτι.
Είμαστε στο σκοτάδι, όπως σου αρέσει. Μια σκιά όμως. Μια σκιά, τι. Είχαμε πιάσει μια σκιά εκεί από αριστερά, πήγαινε δεξιά. Τι. Α, μόνο εδώ. Ξαφνικά. Ναι, δεν μου λέει κάτι αυτό βέβαια. Δεν μου δίνει κάτι αυτό. Έφτιαξε πιο πολύ η κάμερα. Τι. Για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο είναι πιο δυνατή η ένταση της κάμερας. Μπορεί. Ναι, δεν μου κάνει κάτι εδώ πέρα η αίσθηση αυτό. Αν είσαι εκεί πέρα, έλα πιο εδώ, έλα κοντά μου, έλα πιο εδώ. Εδώ που είμαστε εμείς, έλα. Ήρθες. Αν ήρθες, θα το πεις αυτό μπροστά μου κάτω. Αν πας κοντά του. Νομίζω είναι λίγο κότα. Μπορεί να κάτσει. Μόνο να ξέρει να βαράει την υπηρέτρια. Μια θέση δεξιά και μια θέση αριστερά. Άμα θες, μπορείς να κάτσεις δίπλα. Νομίζω ότι είναι αδύναμος και φοβάται τους άντρες και απλά ξέρει να βαράει τις γυναίκες. Έδινε δύναμη τους στις γυναίκες. Ο ανδρισμός του, μέχρι εκεί έφτανε ο ανδρισμός του. Μήπως εδώ πέρα στην τουλάπα, κάπου εδώ πέρα κοντά, είσαι εδώ πέρα, κάτι με αυτή την τουλάπα εδώ έχει γίνει κάτι, μήπως έχεις κρύψει κάτι, μήπως κρύβεσαι εσύ κάπου εδώ μέσα. Δεν πάνε σου να δω, θα ενεργοποιούνταν θα έχει χτυπήσει εδώ πέρα τις συσκευές που έχουμε. Αλλά μπορεί και όχι. Μπορεί να κλείσει ένα φύλλο της τουλάπας. Σου προκαλώ εγώ. Το έχει ξανακάνει. Για να σε δούμε. Κάποιο φύλλο του λάπας, μια πόρτα, κάτι. Τόσο αδύναμα πλέον είστε. Τι κάνουμε λάθος ερευνεύμα, παιδιά. Για πείτε μας λίγο εσείς ο κόσμος που λέτε ότι δεν γίνεται κάτι με σας. Τι λάθος κάνουμε, για πείτε μας και δεν κουνιούνται πράγματα. Δεν φοβόμαστε. Τι δεν. Δεν φοβόμαστε. Όχι, δεν είναι ότι δεν φοβόμαστε. Πρώτον δεν κάνουμε... Άφησε το και φύγε από εκεί. Εκεί έχεις κάτσει. Δεν κάνουμε show, δεν κάνουμε context, δεν κάνουμε ψεύτικα, δεν τραβάμε με σκοινιά, με κορδέλες, με μπετονιές. Είμαστε αληθινοί. Δίνουμε περιθώριο στις ψυχές που μπορεί να υπάρχουν, στις οντότητες που υπάρχουν στον χώρο, να μπορέσουν να απαντήσουν. Δεν τις βιάζουμε. Δεν κάνουμε κάτι ψεύτικο. Δεν σημαίνει ότι κάθε φορά που θα πάμε κάπου θα έχουμε έντονα φαινόμενα. Δεν θεωρώ ότι κάνουμε κάτι λάθος. Μετά θα προχωρήσουμε spirit box, portal, φακό, Σεβόμαστε τον χώρο. Αυτό, σεβόμαστε τον χώρο, σεβόμαστε τις ψυχές που υπάρχουν εκεί πέρα. Και μην ξεχνάμε, παιδιά, ότι οι ψυχές έτσι όπως όταν ήταν ζωντανές, έτσι είναι και όταν έχουν φύγει από τη ζωή. Αν δεν γουστάρουν να μιλήσουν, δεν θα μιλήσουν. Και επίσης χάνουν και τις μνήμες τους όσο χρόνο μένουν εγκλωβισμένες στη δικιά μας τη διάσταση. Βέβαια. Ξεχνάνε ποιοι είναι. Και γι' αυτό και γιατί είναι εδώ. Θεωρητικά πάντα, έτσι. Ναι. Δεν είμαστε 100% σίγουροι, αλλά κατά προσέγγιση αυτό θεωρούμε ότι γίνεται. Λοιπόν. Έχω έρθει πρώτη φορά σε αυτό το χώρο. Στην αρχή θεωρούσα ότι θα είναι μια έρευνα η οποία θα μας πάει ήρεμα, στρωτά, αλλά ήδη από τις πρώτες μία μισή ώρα περίπου της έρευνας διαπίστωσα ότι για άλλη μια φορά θα μας κάνει αυτή την κοιλιά που λέμε εμείς τέλος πάντων και ότι μετά θα αρχίσει να μας δίνει πάρα πολλά στοιχεία. Να είναι πιο ok, να μην το εξωφέρει. Θα το βάλεις εκεί. Λοιπόν, βάζω και το EVP εδώ κάτω, μου βάλω το Dash Rembot 3 cardboards. Ο καθένας έχει κάτι σταυρωτά από ό,τι βλέπετε. Ευτυχώς είμαστε 4. Μη σε νοιάζει, βλέπω εκεί. Μην το κάνεις. Μην το κάνεις. Ναι, αγάπης μου. Μην το κάνεις, σε παρακαλώ.
Λοιπόν, αφήνω εδώ. Χαλαρώστε, ηρεμήστε. Μπορεί να θέλει ηρεμία. Οτιδήποτε είναι εδώ, μπροστά μας, έχουμε τοποθετήσει κάτι που έχει ενέργεια, μπαταρία. Μπορείς να το απορροφήσεις. Να πάρεις ενέργεια από αυτά μπροστά μας. Να σε βοηθήσει. Εκτός και αν παίρνεις τώρα ενέργεια από το DAS. Από αυτό εκεί, αυτό εκεί. Θέλεις λίγο να τα αφήσεις. Αυτό είναι στο κέντρο. Είμαστε κέντρο. Και δεν πρέπει να φτάνει για εδώ γιατί περνάει... Γιατί κάνει ρεύμα. Ναι, σίγουρα. Μην δίνουμε ενδείξεις θερμοκρασίας τώρα εδώ ότι κάτι είναι μαζί μας, πρέπει να είναι ηλεκτρομαγνητικό. Δηλαδή τώρα, ό,τι περάσει θα πρέπει να κάνει αυτό εδώ πέρα. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε σε αυτό, θέλουμε στα μαλάκια εκεί ή να μας μιλήσει, να πει οτιδήποτε θα το ακούσουμε από άλλο το μακρόστατο τη συσκευή. Ίσως λόγω εποχής να μην καταλαβαίνει τις έννοιες. Δεν ισχύει αυτό και θέλω να το πω στον κόσμο. Εντάξει, το βάζω στο έτσι. Δεν μπορώ να το ακούω αυτό το πράγμα. Μην το λέτε DAS Report γιατί δεν ξέρει. Μιλάμε για κάτι άλλο. Φυσικά και ξέρει. Από τη στιγμή που το έχει στο μυαλό σου, ξέρει τι είναι. Ναι, αντιλαμβάνεται και αυτό δεν θες να πεις, σίγουρα. Μιλάμε για το άλλο. Έχουμε πάρει μία απόφαση σήμερα το EVP να το εξαντλήσουμε κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή θα το χρησιμοποιήσουμε πάρα πολύ. Θα έχουμε αρκετή ώρα EVP. Γι' αυτό καλό θα είναι να βάλετε τα ακουστικάκια σας, δώστε βάση και καλή ακρόαση. Αυτοκτόνησε. Θες να δούμε τι μπορεί να έχει γράψει το θέμα. Ναι. Άρα δεν είναι λάθος και αυτό που ένιωσες εσύ, Χριστό μου. Δηλαδή δεν είναι λάθος. Εγώ το έκανα εικόνα. Μπράβο, δεν είναι λάθος. Οπότε πάμε διαφορετικά. Να αφήσει την Κατερίνα ήσυχη. Άφησε με ήσυχη για την πράγμα. Αν και από τι λες επειδή έχεις νιώσει ότι σου έχει τραβήξει μαλλί και πάλι και από τη φράξεις. Άκουσε με. Μια στιγμή δεν θέλω να πάω να έρθω στο κομμάτι να με τα ιδέα ερωτικά. Σταύρο, Θα σου πάρεις αυτό. από να... Δεν πήγαινε στο Αν και από τι λες επειδή έχεις νιώσει ότι σου έχει τραβήξει μαλλί και πάλι και από τη φράξεις. Τώρα να τύχεις. Μπορεί να πεις Σταύρο το λέγαμε. Ναι. Το σπίτι είναι στο παγοσπυρί, ένα σίγμα. Να το. Μου τραβάει το μαλλί ακόμα, τώρα μου το χαϊδεύει αυτό. Σταύρο, σε εγώ να ταιριάζω. Είναι ερωτικό.
Εμένα μου βγήκε Σπυρίδωνας, αλλά είναι Σταύρος. Μάλλον σε αυτό θέλω να πω. Εγώ πάω στο λόγο δηλαδή έναν φόβο, έχει μια σαν όχι φόβος, αλλά δεν είναι φόβος μόνο. Φόβος και εγώ φόβος, Κατερίνα. Ένας φόβος. Να είναι ο δικός μου φόβος. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Μπράβο. Τι ήταν αυτό? Άκουσες κάτι? Το άκουσες? Να το Σταύρο! Όχι, όχι, όχι. Δεν το άκουσες? Για μπορεί να είναι κάποιες καυτέρες. Όχι. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Μπορεί να έχεις συνδεθεί με την κοπέλα. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Θα ακούς Σταύρο! Όχι, φωνή, γραφή. Νίκος. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Σταύρο! Κοπέλες ο φόβος. Να έχω με τις κοπέλες ο φόβος. Σταύρο! Πω, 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 πω. Κάτσε. Σταύρο! Επειδή έχει φερθεί όπως έχει φερθεί σκάτα, να ήταν ουσιαστικά πολύ επιφυλητικός στις γυναίκες και επειδή είσαι γυναίκα αυτή τη στιγμή, απλά μπορεί να έχει πιο πολύ να έχει δώσει μέσα σε ένα. Και το είδα κάτω στο γήπεδο. Αυτό το είπα πρώτα, ότι το είδα εκεί κάτω στο Πρωτεϊνικό σύσταση. Αυτοκτόνησε. Θες να δούμε τι μπορεί να έχει γράψει το αφήνει. Ωραία. Θα φέρουμε για πιο μετά και θα κάνουμε κι άλλα γιατί. Ναι. Πιστεύω ότι το EVP θα πρέπει να το δουλέψουμε πολύ σήμερα. Θα το δουλέψουμε πολύ, το κατεβάσω και κάτω. Εδώ, πού είναι, εκεί, σε αυτή την. Ναι, το κατεβάσω και κάτω. Εκεί δεν είναι η καρέκλα. Ναι. Δεν το είπα, ναι. Κάπου εκεί. Το κάτω, ακούσατε. Ναι, αυτό. Ήταν απ' έξω. Είχε πολύ μεγάλη ιδέα με αυτό. Δεν τον συγκίνησε ούτε... Δεν το έκανα εγώ, είναι δίπλα μου. Ωραία. Δεν τον συγκίνησε ούτε το γεγονός ότι έκανα την κοπέλα, την αναπαράσταση της κοπέλας. Σαν να τον έβλεπα να το διασκεδάζει αυτό το πράγμα. Έτσι τον ένιωθα. Ευλογημένος. Κάτμπολ. Κάτμπολ. Ναι, είναι δίπλα στον Νίκο είναι η κοπέλα αυτή τη στιγμή. Ναι. Δηλαδή αυτά που λέω έχουμε ανταπόκριση στον Νίκο. Συγγνώμη, εγώ το θυμάμαι. Ξέρεις τι θα του αρέσει όμως. Τι. Το feeling αυτό που τον οδήγησε στην αυτοκτονία. Ναι. Αυτό δεν θέλω να το συζητήσει. Για πες μου ρε, μεγάλη άρχοντα εσύ, ναι. Εργασία. Κάτμπολ. Εργασία. Εργασία. Η κοπέλα ήταν η εργασία. Ο Η εργάτης. εργάτρια, ναι, η δουλειά. Γιατί, Ναι, όντως το Κάτμπολ το βλέπω από εκεί. γιατί, ναι και εγώ από εδώ. Έχει κάμερα μέσα εκεί. Σχολείο. Σχολείο. Ναι, είμαστε απέναντι από σχολείο. Υπήρχε και τότε το σχολείο εκεί. Σχολείο είχε πει και στην πρώτη φορά που είχαμε έρθει. Ναι. Ναι, Ναι, μήπως ήταν σχολειόπαιδο. όχι. Άρχοντα τρανέ και μεγάλε εσύ. Γιατί αυτοκτόνησε ρε μεγάλε. Εσύ ο τόσο δυνατός άντρας. Έχετε πάει πριν. Ναι, έχουμε πάει στο παρελθόν. Ψάχνουμε το παρελθόν, σωστά. Είδες που αρχίζει να μας καταλαβαίνεις. Έχετε πάει πριν. Ναι. Έχετε πάει πριν.
Αυτοκτόνησες γιατί ήσουν προδότης. Αλήθεια. Αυτό σκέφτομαι, ακριβώς το πω. Σε βάλαν να αυτοκτονήσεις, γιατί εγώ αυτό που είδα μπροστά μου την ώρα που έκανα καναλάρισμα. Τι ήταν αυτό? Εγώ. Την ώρα που έκανα καναλάρισμα είδα θηλιά, είδα και πιστόλι. Δεν είδα αίματα όμως, είδα τη θηλιά κάτω εκεί στο δωμάτιο του Έστες. Άρα. Υπό. Τι? Υπό, από κάτω. Ναι. Άρα σε Υπόλογος. βάλαν. Υπόλογος. Υπόλογος ή από κάτω. Το υπόγειο ήταν. Άρα σε βάλαμε. Αφροδάιτη. Αφροδίτη. Αφροδίτη, Αφριτάιτη. Το λέει και από φορά. Λες να λεγόταν Αφροδίτη. Κοπέλα. Κοίτα να δεις πως έπιασα όμως τα αρχικά ονόματα. Ποιο ήταν το όνομα που Αμαλία. Έμαθα Αμαλία, το Α. Και λέει Αφροδίτη. Και μου δεν μοιάζει στα ασιά. Ορίστε. Και είπα Σπυρίδωνας, αλλά είναι Σταύρος, Σίγμα. Έπιασα τα αρχικά. Κάμπολ. Ορίστε. Έπιασα τα αρχικά, δεν έπιασα όλο το όνομα. Ναι. Εντάξει, είπαμε. Βλέπω πράγματα, δεν αισθάνομαι, αλλά δεν είμαι Θεός. Αν κάποιες φορές πιάνω ονόματα, κάποιες φορές δεν τα πιάνω. Μπορεί να πιάσω μόνο τα αρχικά. Έπιασα τα αρχικά. Κοπέλα μου, άμα θέλεις να επικοινωνήσεις, εδώ είμαστε. Μπορείς να μιλήσεις. Μπορείς να πάρεις ενέργεια. Να ψηφίσεις αυτόν που σε βασανίζει. Χριστό της μιλάς και νιώσα ένα πόνο στο κρόταφο. Που σημαίνει ότι πρέπει να τη χτύπασες στο κεφάλι πρώτα. Και να μας μιλήσεις. Την έχει χτυπήσει στο κεφάλι και για να πέσει και να την χώσει μέσα στο δωμάτιο, να τη θάψει. Ρώτησέ το αυτό. Ο Άρχοντας σε χτύπησε πρώτα στο κεφάλι. Είστε καλά. Καλά το πας. Δεν είμαι καλά, πονάω. Ένιωσες πόνο στο κεφάλι, όπως νιώθει η Κατερίνα αυτή τη στιγμή. Άναψε το κάτμπορ δίπλα στον Νίκο, αφού είσαι δίπλα στον Νίκο αυτή τη στιγμή. Ψηλά. Να σου λέει εγώ ψηλά. Έφαγες σφυριά στο κεφάλι. Πονάς αυτή τη στιγμή όπως πονάει η Κατερίνα. Το Αφροδίτη μήπως ήταν όνομα το οποίο θα... Κάμπολ. Το όνομα της είναι Αφροδίτη. Κοντινό σε αυτό που είχες ρωτήσει εσύ. Μήπως το Αφροδίτη ήταν μέσα στο μυαλό σου σαν όνομα που μπορεί να ήθελες να βγάλεις στο κοριτσάκι σου όταν θα το γεννούσες. Η Αφροδίτη ποια ήταν? Μπορεί να ήταν η μάνα. Η γυναίκα ή η μάνα του κοριτσιού? Η γυναίκα. Πυρέτρια. Το παιδί δεν ήξερε τι ήταν. Φέρτε το σε μένα. Η μάνα. Ποια μάνα? Η Πυρέτρια. Πυρέτρια. Η μάνα μάλλον, επειδή έμαθε τι έγινε με την υπηρέτρια, πήγε να την υποστηρίξει μάλλον. Πονάει το κεφάλι μου, παιδιά. Δεν ξέρω αν καταλάβατε. Ναι. Πρέπει να τη χτύψει στο κεφάλι για να την κατεβάσει κάτω στο υπόγειο. Και επειδή δεν δεχόταν ο άλλος, μάλλον τον παράτησε, έφυγε η γυναίκα του και μετά έκανε τι έκανε αυτός. Γιατί και καλά τον κατέστρεψε. Τίποτα φίλε, το σχόλιο που είχε κάνει ο άλλος άνθρωπος την άλλη φορά που σου είχε... Ένας άνθρωπος που είχε κάνει ένα σχόλιο, comment, που λέει γι' αυτό δεν έχετε έντονη δραστηριότητα γιατί είσαι έτσι άνθρωπο. Όσο να το προβοκάρουμε, δεν είμαστε... Τέλος πάντων. Τι έννοιος? Δηλαδή, Δεν είμαστε κακεντρεχείς, δεν είμαστε...
Λυσασμένοι, ας Ότι πούμε. δεν είμαστε κακοί άνθρωποι που πάμε να βρούμε το κακό. Όσο και να το κάνουμε προβόκ, σαν άνθρωποι, είναι αυτό, το feeling. Ναι. Μας τραβάει αυτό, ο πόνος, η δυστυχία, το κλάμα, δεν μας τραβάει το αύριο. Δεν έχει βγει πουθενά. Δαίμονας, Ναι, δεν έχει βγει κάτι αύριο. Γι' αυτό σε καμία έρευνα δεν μας έχει τρομάξει κάτι να φύγουμε. Για κάποιο γαμμένο λόγο κάνουμε ό,τι κάνουμε, κάνουμε διάλειμμα, ξανακάνουμε έρευνα, κάνουμε τι κάνουμε και πιάνουμε παραφυσικά που δεν είναι τρέλες. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα ανάποδο έστες, σαν πείραμα. Εκεί μέσα που ήμουν πριν εγώ, που άναβε το catball, θα κάτσει η Κατερίνα, όπως τη βλέπετε, με το σκούφο. Τα ακούτε τι γίνεται, ήδη. Χωρίς να κάνει ερωτήσεις, θα κάνει channeling, θα νιώσει, θα μιλάει, θα την ακούτε. Θα φτιάχνω λίγο τον ήχο να ακούτε και την Κατερίνα. Και εμείς θα κάτσουμε από εδώ να κάνουμε spirit box. Δεν το έχουμε ξανακάνει, είναι ένα πείραμα, θα δείξει. Το Daz Rempot ήδη δίνει εκεί. Λοιπόν. Όχι εδώ. Γιατί έρχεσαι εδώ μέσα? Δεν έχουμε τη να ξέρεις. Δεν με νοιάζει. Γιατί έρχεσαι εδώ? Εγώ στο ψήφιο δεν έχω. Αφήστε με να κοιμηθώ. Μη φύγεις. Μη φύγεις. Γιατί? Θα μας ακούσουν, θα μας ακούσει η γυναίκα σας. Μη λέμε έτσι να μην είμαστε σίγουροι. Δεν θέλω να χάσω τη δουλειά μου. Άρχοντα Σταύρο, σε παρακαλώ. Με πονάς. Τι με πονάς? Το θέλεις κάτι. Δεν θέλω. Δεν θέλω να... Δεν θέλω. Μη, σε παρακαλώ. Με πονάς. Κάτι τέτοιο. Με πονάς. Τρέμουν τα πόδια μου αυτή τη στιγμή. Με πονάς. Φύγε από το δωμάτιό μου, σε παρακαλώ. Γιατί έρχεσαι εδώ στο δωμάτιό μου? Θα μας ακούσουν, θα μας δούνε. Θα είναι ντροπή. Θα είναι ντροπή. Όχι. Δεν έχω πάει ποτέ με άλλη μάντρα. Πώς γίνονται αυτά. Θα είναι ντροπή. Θα μας ακούσουνε, θα μας δούνε. Θα μας δει η γυναίκα, θα χάσω τη δουλειά μου. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έχεις τη γυναίκα σου. Γιατί το κάνεις αυτό σήμερα? Αγάπη. Δεν μ' αγαπάς, αυτό δεν είναι αγάπη. Μη μου λες μ' αγαπάς, γιατί αυτό δεν είναι αγάπη. Δεν είναι αγάπη αυτό που κάνεις. Με πονάς αυτό που κάνεις. Φύγετε από πάνω μου, φύγε από πάνω μου, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να το κάνω με το ζόρι, γιατί το κάνεις με το ζόρι, με πονάς. Κάθε βράδυ έρχεσαι στο δωμάτιό μου, θα μας δούνε. Θα μας ακούσουν. Θα χάσω τη δουλειά μου, θα χάσω την τιμή μου. Είμαι έγκυος. Το έχω παρελθίσει πολύ λίγο, έτσι. Είμαι έγκυος. Και θέλω να το κρατήσω το παιδί μας. Θέλω να το κρατήσω το παιδί. Λίγο. Θέλω να κρατήσω το παιδί, είναι δικό μου. Δεν ξέρω τι κάνετε λίγο. Η Κατερίνα να μου πει ότι είπε.
Θέλω να το κρατήσω το παιδί, είναι έτοιμο. Δεν θα σε ενοχλήσω, θα το πάρω το παιδί και θα φύγω. Θα φύγω από το χωριό. Δεν θα το μάθει ποτέ κανένας. Κανένας δεν θα το μάθει. Κανείς δεν θα το μάθει. Θα μου πάει. Κανείς δεν θα μάθει τίποτα για το παιδί. Αλήθεια. Χρόνος. Θα σηκωθώ να φύγω. Θα φύγω κρυφά, θα φύγω μες στη νύχτα. Δεν θα μου. Δεν θα μας δει, δεν θα με δει κανένας. Δεν γίνεται κάτι, όντως. Δεν θα το μάθει κανείς, αλήθεια. Κρυφά μάτια. Δεν θα το μάθει κανείς. Δεν θα το μάθει κανείς, αλήθεια. Θα σηκωθώ να φύγω. Όταν Μην νιώσεις κρατάς. άβολα, σηκώνεσαι μόνη σου, έτσι. Ναι, Πού? μην μου κρατάς το στόμα κλειστό. Βράδυ. Μην μου βάζεις μαντίλι στο στόμα, για να μην φωνάξω. Μην μου κλείνεις τα μάτια, μην μου κλείνεις το στόμα. Δεν θα πω τίποτα, αλήθεια. Δεν θα πω τίποτα. Θα φύγω. Θα φύγω νύχτα. Δεν θα μας δει κανείς. Θα φύγω με το παιδί. Δεν θα μάθει κανείς ότι είμαι έγκυος. Θα φύγω από το χωριό. Θα πάω στη μαμά μου, θα πάω στη θεία μου. Θα πάω αλλού. Μην πάει μακριά. Θα πάω αλλού. Αλήθεια, θα φύγω πολύ μακριά, θα πάω αλλού. Θα εξαφανιστώ από εδώ. Δεν θα μάθει τίποτα. Όχι, ούτε για την τιμή σου. Γύρισε. Άσε με να όλοι. φύγω. Άσε με να Γύρισε όλοι. φύγω. Άσε με να φύγω. Μην με κρατάς εδώ πέρα, Μην μάλιστα. γύρισε όλοι. Γύρισε όλοι. Δεν έχω να συζητήσω κάτι. Δεν θέλω να συζητήσω κάτι. Έχω πάρει την απόφασή μου, θα σηκωθώ να φύγω. Αλήθεια σου λέω, δεν πρόκειται να το μάθει κανένας. Το πείζομαι. Δεν θα το μάθει κανείς. Ούτε για μένα, ούτε για την εκείνη μου. Θα εξαφανιστώ. Θα πούμε ότι έφυγα γιατί ήταν άρρωστη η μάνα μου. Χρήστος. Χρήστος. Και θα φύγω και δεν θα το μάθει κανένας. Θα φύγω και μακριά από τη μάνα μου. Άσε με να φύγω όμως. Ναι, την έχω ετοιμάσει την βαλίτσα μου. Εδώ είναι. Αυτό το ψέμα. Θα την πάρω και θα φύγω μες στη νύχτα. Έχω τα ρουχαλάκια μου και θα τα βάλω τώρα εδώ μες στη βαλίτσα μου που την έχω ετοιμάσει. Γιατί? Και θα φύγω. Δεν θα καταλάβει κανένας. Αλλά πρέπει να με αφήσεις να φύγω. Μην Δεν μπορείς να με κάνεις κάτι κρατήσεις τέτοιο. εδώ. Με πονάς. Είναι αυτός. Αλήθεια με πονάς αυτή τη στιγμή. Μην με κρατάς τα χέρια έτσι. Μην κάθεσαι πάνω μου, Ανοχή, με πονάς. κάτι. Θα φωνάξω. Θέλω να φύγω. Μιλούν. Να το μετανιώσω. Να νιώσω. Τι να νιώσω. Μην με χτυπάς πάλι, πονάω. Είσαι καλά. Ναι, Συνεχίζουμε. ναι. Μην με χτυπάς άλλο. Όλα τα... Μην μου βγάζεις το θυμό σου. Γιατί με απειλείς ότι θα με σκοτώσεις. Δεν θα πω τίποτα, σκοτίζομαι. Δεν θα πω τίποτα, σκοτίζομαι. Αλήθεια, σκοτίζομαι, δεν θα πω τίποτα. Άσε με να φύγω. Άσε με να φύγω, σε Πιο παρακαλώ. σιγά, λίγο πιο σιγά. Πρέπει να πει και ένα δεν. Και εγώ αυτό Άσε με να φύγω, σε παρακαλώ. Αυτό ήταν Τι το έτσι αυτό. να στεναχωρούνται αυτό τώρα. Κάτω στα χέρια σου.
Είσαι να μου φύγεις, σε παρακαλώ, μη πονάς. Όχι, Αντρέα, άκουσα. Όχι, δεν θέλω να το ρίξω το παιδί μου. Θέλω να το κρατήσω, θα φύγω στο πίσω. Δεν θα σε ενοχλήσω. Δεν θα μάθει κανείς ποτέ τίποτα. Θα πω ότι εγώ είσαι η μαμά μου. Μην μου κάνεις κακό, μην κάνεις κακό στο παιδί μου. Μονάδα. Μαμά θα ήταν μαμά. Μην κάνεις κακό σήμερα, σε παρακαλώ, μην κάνεις κακό στο παιδί μου. Κάτσε να βάλω εγώ στο άλλο κάτω. Ναι, εσύ το βλέπεις. Να το δεις τώρα. Αυτό. Με πονάς, αλήθεια με πονάς. Μη, Μαμά θα τρομαργησέ. μη, Πες να σταματήσει, πες να σταματήσει. Τι έγινες, μωρό μου, μη, Πες να σταματήσει. με πονάς. μωρό μου, Πες να σταματήσει. Τι ήταν αυτό τώρα που είδα εκεί, δεν έχω ιδέα. Ενώ καθόμαστε με τον Στέλιο και τον Χριστό και ακούμε το Spirit Box, το είχαμε και δυνατά, το είδατε. Η Κατερίνα μέσα να έχει κάνει μια ολόκληρη συζήτηση με την οντότητα. Τα βρήκανε. Έχει γίνει δίσκο μέσα από ό,τι είδατε, τον Dutch Rembot. Όπως κοιτάω λίγο δεξιά, κάτι είδα στην πόρτα. Αυτή εδώ ακριβώς. Όπως βλέπετε, δεν ανοίγει εύκολα. Δεν ξέρω τι είδα. Είδα μια σκιά, είδα κάτι περίεργο. Τη στιγμή όμως που το είδα, την πιάνω τα κλάματα την Κατερίνα και συνεχίζει το ρέμπο να δουλεύει. Να ενεργοποιείται και να κάνει ιου. Παιδιά, δεν ξέρουμε τι είδαμε εκεί πέρα. Πάμε παρακάτω. σταμάτα λίγο. Άλλο σου χλάμι. Δεν σταματήσει. Τι έπαθες μόνο. Είδα την πόρτα να κουνιέται. Είδα την πόρτα να κουνιέται. Άλλα να κουνιέται. Έκλεισε η πόρτα. Είδα την κάμερα. Το σπίτι μου. Δεν έχω κάμερα. Είδα την πόρτα να πω. Σε κάποια φάση έκανα καναλάρισμα, ήρθα σε επαφή με την κοπέλα που ήταν στο χώρο, την υπηρέτρια. Εκείνη τη στιγμή ο Νίκος ήταν στο δωμάτιο το άλλο, το οποίο συνεχθήκαμε με τον Νίκο και όταν βγήκε έξω από το δωμάτιο, ο Νίκος είχε μια φαϊνή ιδέα να κάνουμε αντίστροφο έστες. Αυτό ήταν εγώ να μπω μέσα σε αυτό το δωμάτιο, μαζί, χωρίς τα ακουστικά, μόνο με το σκούφο και ο Νίκος με το Στέλιο και το Χρήστο να κάνουν ερωτήσεις μέσα από το Spirit Box, να πούνε απαντήσεις μέσα από το Spirit Box. Εκείνη τη στιγμή εγώ συνδέθηκα με το χώρο και έγινα η υπηρέτρια. Και δεν έκανα ερωτήσεις, απλά έκανα συζήτηση με τον άρχοντα που υπήρχε μέσα στο σπίτι. Αυτά. Είσαστε έτοιμοι? Σε 10 δευτερόλεπτα ξεκινάω. 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, θα ξεκινήσω. Αφήστε το. Λοιπόν, οτιδήποτε είναι μαζί μας αυτή τη στιγμή ή είναι κάτω μαζί με τον Νίκο, μπορεί να δώσει απαντήσεις μέσω του Νίκου Άνοιξη. και μέσω αυτού του πράγματος που κάνουμε εδώ πέρα. Προσπαθώ. ωραία. Το ποτήρι, αν προσπαθείς εδώ σε εμάς, το ποτήρι μπορείς να το κουνήσεις και να το πας στο οποιοδήποτε γράμμα. Δεν μπορώ. Θέλει λίγο προσπάθεια, το ξέρω. Προσπάθησε να μας πεις το πρώτο γράμμα από το όνομά σου. Του λέω. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις την ενέργειά μας. Αλίμονο. Αυτό θα κάνεις όλη την ώρα. Λοιπόν, το πρώτο σου γράμμα από το όνομά σου. Έχει ήδη σαπίσει. Μήπως έχεις ήδη σαπίσει εσύ. Δεν πειράζει. Το να έχεις απίσει εσύ σου αξίζει και λίγο, αν μιλάμε για τον ίδιο άτομο. Αλλά εμείς θέλουμε Ανακατεύθυνση. το όνομά σου. Ανακατεύθυνση. Σίγμα. Σίγμα κατεύθυνση. Σίγμα. Αλλαγή κατάστασης. Δηλαδή η κατάσταση. Μήπως είναι το Θα πας στον Νικό. Σοριδών. Συνοχόμενα σου. Σταύρο, μιλάμε μαζί σου αυτή τη στιγμή. Μπορείς να το πας στο ναι. Μπορείς να το πας. Αζαζέλ. Αζαζέλ. Αυτός είναι... Ναι, πριν μας. Ήταν τέλειο. Αυτό που έκανες στο περ... Θα να σου πω κάτι για τη μάνα σου. Το ξέρουμε. Ωραία. Ο Ζαζέλ είναι ο άγγελος του θανάτου. Παρόν. Είναι παρόν αυτή τη στιγμή ο Αζαζέλ. Μήπως όλο το βράδυ μιλούσαμε με τον Αζαζέλ Να σταματήσει. και έκανε αυτά που έκανε προσποιούμενος ότι είναι κάποιος άλλος, ο Άρχοντας μήπως. Ήταν χθες. Μπορεί να ήταν σαν χθες. Ωραία. Η αλήθεια είναι ότι αν είσαι... Παράπονο. Η αλήθεια είναι ότι αν είσαι κάτι Άλλο. κακό, κάτι δαιμονικό όπως το λέμε εμείς, καλά θα είναι να φύγεις, να μην ασχοληθείς μαζί μας και να μου αφήσεις να κάνουμε αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Έχει να κάνει με το πεδίο. Δεν είναι κάτι... Δεν έχει να κάνει. Δεν είναι κάτι μηδενικό. Ο Αζαζέλ ήταν ο άγγελος του θανάτου. Εμμανουήλ. Μανώλης. Να το ο Μανώλης που έβλεπε, Μανώλης που τον φώναζε στο Χρήστο εσύ. Οκ. Όλα καλά. Ρόπι. Ροδόπη. Ροδόπη είπε. Ποιος ήταν ο Εμμανουήλ? Ναι. Ποιος είναι ο Εμμανουήλ? Τι. Δεν βγήκε λέξη. Μήπως ο Εμμανουήλ είναι ο λόγος Προσπαθώ. που αυτοκτόνησες. Ανατέλω. Σε λένε Σταύρο. Ναι. Είσαι ο άρχοντας του σπιτιού. Γιατί ρωτάει. Είσαι ο άρχοντας του σπιτιού. Είναι απ' έξω. Είσαι απ' έξω αυτή τη στιγμή. Όλος ο χώρος. Όλος ο χώρος, είναι δικός του όλος ο χώρος. Κατοικήσιμο. Κατοικήσιμο από ποιους. Γιατί. Κατοικήσιμο από ποιους. Κατάσταση. Το σπίτι σου, το αρχοντικό σου, αυτή τη στιγμή είναι εγκαταλειμμένο, βρωμάει, μένουν άστεγοι και είναι σε μια μοίρα άθλια. Του αξίζει να πω, όπως αξίζει και σε σένα να σαπίσεις, να πω. Βίασες την υπηρέτριά σου. 15.
Εντάξει. Την έχτισες στον τοίχο κάτω. Δεν βλέπω. Αυτή δεν βλέπει. Είδες με τι έπαρσε μου στο πέτρο προφανώς. Προφανώς. Τη χτύπησες με το σφυρί και τη σκότωσες. Γαμιέσαι. Δεν μιλάς ωραία. Τη χτύπησες με το σφυρί και... Τι? Δεν μιλάς ωραία καθόλου. Τη χτύπησες... Θέλω. Τη χτύπησες με το σφυρί και τη σκότωσες. Τι θες. Αυτό που σε ρωτάω να μου απαντήσεις. Όχι. Απάντησέ μου. Όχι. Είσαι σάπιος, το ξέρεις. Έχεις θράσος. Σταύρο, ο καιρός που έκανες εσύ κουμάντο έχει φύγει. Δεν βγήκε λέξη. Δεν κάνεις εσύ κουμάντο, δεν δίνεις εσύ τώρα τις διαταγές. Δεν μπορείς να βλάψεις κανένα. Αίμα, δάκρυα και υδρότας. Από το τραγούδι. Και κοίτα να δεις πόσο κολλάει. Ναι, αίμα, δάκρυα και υδρότας. Άκου να δεις τώρα πόσο κολλάει. Για αυτή την κοπέλα. Τη λέγανε Αφροδίτη. Είναι όλα πράσινα. Τη λέγανε Αφροδίτη. Το αποχνέω. Είναι κήπος. Μπορεί να είναι η Αφροδίτη τώρα. Ναι. Το άλλο πώς είπαμε το όνομα. Σταύρος και Αφροδίτη. Αφροδίτη. Όχι, Αφροδίτη ήταν. Ναι. Πώς το έλεγες εσύ στην αρχή το όνομα αυτήν. Αμαλία. Αμαλία. Και στο σφαίρκο. Χρήστο. Πες μου. Μου μίλησες πριν. Βλέπω. Σε βλέπω, είπε. Ναι. Βλέπω, σε βλέπω κάτι τέτοιο. Μου μίλησες πριν, όταν καθόμουν εδώ πέρα. Με θυμάσαι από την πρώτη φορά που είχα έρθει. Σταμάτα να σκέφτεσαι έτσι. Πώς να σκεφτούμε δηλαδή. Ακούς. Εγώ ακούω. Όταν αρχίσαμε την έρευνα προσπαθούσες να μου δείξεις κάτι άλλο. Προσπαθούσες να με βγάλεις από... Επαναλαμβάνεσαι. Α, έχει θράσος. Προσπαθούσες να με βγάλεις από την υπόλοιπη ομάδα. Αλλά δεν έπεσα στην παγίδα σου. Προσπαθούμε όλοι. Όταν έκανα μέσα εγώ έστες, εσύ με βίαζες, Σταύρο. Πέντε. Ωστόσο, όσο κάνω WhatsApp και έχω τα ακουστικά, ακούω το αριστερό μου αυτή συνέχεια ένα ψ, ψ, αλλά δεν δίνω σημασία, να ξέρετε. Οκ. Εσύ με βίαζες μέσα στο δωμάτιο τώρα που έκανα έστες, Σταύρο. Αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα μπορεί να είναι και ο βιασμός. Είχες βάλει το μαντίλι στο στόμα μου να μην φωνάζω. Ξέρεις ό,τι θες. Με χτύψεις με το σφυρί και με σκότωσες. Πώς, Σταύρο. Ο Σταύρο είπε. Μάλλον ο Σταύρο. Αυτή είναι Η κοπέλα. Ρε Σταύρο, αφού είσαι τόσο δυνατός, για έχω λίγο το ποτήρι. Υποδουλώνω. Εντάξει, επειδή που δουλώνεις τώρα, ναι, και είσαι μάγας και άρχοντας και... Πιο αργά να τον ακούμε. Μην το κόβεις. και άρχοντας και αλφα mail, για έχω λίγο το ποτήρι εδώ. Ήταν θέμα εποχής. Γιατί δεν την άφησες να φύγει. Στο οποίο είναι θέμα εποχής. Με κράτησε. Με κράτησε, λέει η κοπέλα. Αφροδίτη μου, ήσουν αηγιός. Αφροδίτη μου, ήσουν αηγιός. Μόλις είδατε το έστες, ο Νίκος κάτω στο υπόγειο και εγώ με το Στέλιο και την Κατερίνα πάνω. Πήγε καλά το έστες, ήταν από τα καλά έστες, αλλά έγινε κάτι πάρα πολύ περίεργο που πρέπει να ακούσουμε κιόλας. Όπως καθόμαστε
ακούμε τις απαντήσεις που δίνει ο Νίκος, ακούμε βήματα. Ακούμε βήματα έξω ακριβώς από το σπίτι, σαν κάποιος να ανεβαίνει τα σκαλιά. Κοκαλώνουμε για λίγο, για 5 δευτερόλεπτα, γιατί νομίζουμε ότι κάποιος θα μπει μέσα. Μας λέει η Κατερίνα να βγούμε έξω, βγαίνει πρώτα ο Στέλιος, ακολουθώ και εγώ. Και βγαίνω μέχρι έξω το δρόμο και δεν βλέπω κανέναν. Ουσιαστικά αν κάποιος ήταν έξω από το σπίτι ή έξω στο δρόμο, έπρεπε να είχα δει κάποιον άνθρωπο. Συνεχίστε, ρίχνω μια ματιά. Λοιπόν, Υγρασία. γιατί τη σκότωσες την Αφροδίτη? Τη σκότωσες την Αφροδίτη. Για ποιο λόγο τη σκότωσες? Κάνε τον πόνο. Τον βγάζω εγώ τον πόνο. Για ποιο λόγο τη σκότωσες? Γιατί μπορούσα. Ωραία. Ήταν έγκυος με το παιδί σου? Μπορώ. Ήταν έγκυος με το παιδί σου? Μπορώ. Ήταν έγκυος με το παιδί σου? Σκασμός. Εσύ σκασμός. Ήταν έγκυος με το παιδί σου, σε ρωτάω. Κάτσε, έγινε κάτι περίεργο. Τι έγινε? Ακούσαμε βήματα. Ναι, ακούσαμε βήματα. Από εδώ, δεν περνάει άνθρωπος. Δεν περνάει άνθρωπος έξω. Δεν περνάει άνθρωπος. Βέβαια, τα ακούσαμε τα βήματα. Συνεχίζουμε. Εγώ άκουσα steps. Steps, βήματα. Συνεχίζουμε. Σταμάτα λίγο, μιλάμε. Σταύρο, εσύ ήσουν έξω που ακούσαμε τα βήματα. Τα βήματα ήταν δικά σου. Ναι, 3. 3 βήματα. Ξέρεις ότι δεν μπορείς να μας φοβήσεις. Ξαναπερπάτα. Τι σκατάρε. Ξαναπερπάτα. Να σε ακούσουμε έξω. Προσπαθείς να σου... Μορφή. Εδώ δεν μας κάνει τίποτα. Όχι. Όχι. Γιατί ήταν έγκυος με το παιδί σου, η Αφροδίτη? Δυναμωμένος. Ήταν έγκυος με το παιδί σου. Κυριολεκτικά. Ωραία. Την έθαψε στον τοίχο μέσα. Πρέπει να υπενεκρυφείς. Την έθαψε στον τοίχο μέσα. Αγίος ημών. Τι λέει ρε. Κρεμάστηκες κάτω εκεί που κάνει αίσθηση ο Νίκος. Τε κάτι. Έχει δύναμη. Μεγάλη. Παθητής. Πατητής. Εσύ είσαι Θεία. Για να έχουμε δει σκιές, Δωροθέα. βήματα, Δωροθέα. η μάνα σου. σκιές, βήματα να ακούμε να μην είναι κανείς έξω. Να γίνονται όλα αυτά που Αμαρτία. γίνονται. Έχει δύναμη. Ναι. Μπορείς να κάνεις έναν θόρυβο να σε καταλάβουμε πάλι. Η μία σκιά. Εγώ το κούνησα. Αρχάγγελος. Αρχάγγελος σου. Παιδιά. Παθητής. Πατητής. Εσύ είσαι ο πεπατητής. Εσένα λέμε πεπατητή. Έρε κατά. Είναι μεγάλο. Και Δωροθέα ήταν η μάνα σου. Θεοδόρα ήταν. Α, Θεοδόρα, συγγνώμη. Εγώ μπέρδεψα κάτι. Σου ωραία, αγάπη μου. Έχει δύναμη, Χρήστο, έχει μεγάλη δύναμη. Δεν το έχεις μετανιώσει καθόλου, αυτό που έχεις κάνει. Άρχισα λίγο γιατί σήκωσα το σκοπό και κοιτάω λίγο δεξιά και αριστερά παιδιά. Μην θα δεις τι πάθαμε εδώ πάνω. Για λες, πες την Χρήστο μου. Όχι, οτιδήποτε είναι αυτό, γιατί δεν ξέρουμε άμα είναι όντως ο Σταύρος. Ναι. Κάνε κάτι. Ένα Θεό Πατέρα Παντοκράτορα. Λέει ρε Και φίλε. η τι ουρανό και γης, ορατών, τα πάντα οράτα. Ορατό. Κάτι υπάρχει που δεν πρέπει να είναι εδώ μέσα. 3. Πάλι τρία. Το έχει πει 4-5 φορές. Υπάρχει το παιδί, υπάρχει η γυναίκα που έθεψε Και τρία ξέρεις τι είναι. Προφανώς. Πατήριος. και Άγιο Πνεύμα, αλλά και αυτό που κοροϊδεύει τον Χριστό. Ναι. Προσπαθείς να επηρεάσεις κάποιον από εδώ πέρα.
κοιμηθείς. Άκουσες με αυτό. Ναι, κινδυνεύουμε άμα κοιμηθούμε εδώ σήμερα. Κινδυνεύουμε αν κοιμηθούμε εδώ σήμερα. Δεν βγήκε λέξη. Κινδυνεύουμε αν κοιμηθούμε εδώ από... Τι? Κινδυνεύουμε αν κοιμηθούμε εδώ. Δώσ' του χρόνο. Κινδυνεύουμε αν κοιμηθούμε... Τι? Προβληματισμένος. Αν κοιμηθούμε εδώ κινδυνεύουμε. Ναι. Να φύγουμε να πάμε σπίτια μας. Έχει χρόνο ακόμα. Ναι. Ναι. Η οντότητα εδώ μέσα... Η οντότητα εδώ μέσα... Νιώθω. Ωραία. Η οντότητα εδώ μέσα Από ψηλά. είναι μη ανθρώπινη. Δεύτερη φορά το ψηλά. Γύρνα. Γυρνά. Δεύτερη φορά το γύρνα. Ναι. Ναι. Κάτσε. Ο Σταύρος είναι εγκλωβισμένος εδώ. Μιλάς. Μην μιλάς, εμένα με έχει βάλει άρτη. Μήπως είναι ο Σταύρος, αλλά είναι και κάτι άλλο που κρατάει το Σταύρο. Ναι, αυτό σκέφτομαι τώρα. Γιατί αυτός αυτοκτόνησε. Τα καράματα. Μπορεί να είναι η τιμωρία του εδώ και κάτι που τον βασανίζει. Ναι. Σταύρο, συγγνώμη, Ναι. Σταύρο, σε βασανίζει κάτι μη ανθρώπινο. Πέντε. Δέκα. Σε βασανίζει κάτι μη ανθρώπινο. Νίκια. Νίκια. Με αυτά που έχει κάνει, αυτοί πρέπει να σε σκίζουν. Σε βασα... Το ξέρεις ότι το μέρος αυτό εδώ θα γκρεμιστεί. Τέλος η εποχή σου. Ναι. Προσπάθεια. Να προσπαθήσεις κι άλλο. Αφροδίτη μου, εσύ έχεις πάει στο φως. Εσύ και το μωρό σου. Είσαι ελεύθερη. Ζω λίγο τα ακουστικά για να σας ακούσω λίγο μισό. Πες αυτό να το δούμε. Να συνεχίσω ή όχι. Ναι, ναι, ναι. Εσύ πώς αισθάνεσαι, να συνεχίσεις? Κοίτα, το παλεύω, είναι εντάξει, τα ψήφιση υπάρχουνε, αλλά μικρά. Τώρα το έχω κάνα 5 λεπτά ακόμα, ξέρω εγώ. Δες τώρα 5 λεπτά. Όσο το έχεις. Ωραία, η απόφαση δική σου. Εσύ άμα θες να συνεχίσεις, συνέχισε. Μάνα τι γίνεται, δουλεύει το Ouija. Όλα καλά. Το Ouija όχι, αλλά όλα τα υπόλοιπα καλά. Δεν θέλω να το πω τώρα για τις σχέσεις και τα σχετικά. Καλά, υπόλοιπα. Οι κάμερες, όλα τα άλλα. Κατάσταση γενικότερα. Όλη η υπόλοιπη κατάσταση. Εμείς εδώ είμαστε ήρεμοι. Music box. Τίποτα. Τάφος. 5 λεπτάκια ακόμα και να κάνω. Ό,τι θες. Ωραία, σε αυτά τα 5 λεπτά κάνουμε. Όχι κάτω, εδώ πέρα κάνουμε ό,τι θέλει. Άστο αυτό, Άστο, άστο αυτό, δεν πει- άστο δεν αυτό. το- δεν μας Λοιπόν, βγαίνει. πάμε. Αφροδίτη μου, έχεις πάει στο φως. Να βάλεις όπως. Ναι. Μένα με νοιάζει να έχει πάει στο φως η κοπέλα. Μακάρι. Η κοπέλα έχει πάει στο φως. Αυτός να σαπίζει να μιλιώνει, όχι να σαπίζει. Συνεχίζω. Ωραία. Αφροδίτη μου, έχεις πάει στο φως. Συνεχίζω. Τι είπε? Τι είπε το «Αι, συνεχίζω» ή «δεν συνεχίζω». Δεν συνεχίζω. Λαμαλάκα το ψήφιζε πολύ κοντά με το πήγα να πάρω ακουστικά, είναι τώρα πάνω. Ναι. Έλα πάνω, έλα πάνω. Έλα και τώρα θα το πούμε τι έγινε. Τώρα. Γιατί αυτά τα βήματα που με ακουστήκαν εκεί μέσα. Ήταν αυτό το πράγμα, ρε παιδί. Το σταμάτησες? Όχι. Με το... Ρε, ακούστηκε το τσακ, κόκκινο. τσακ, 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 σαν να ανέβαινε τις σκάλες. Λίγο πιο συνέχεια.
Σταμάτα ρε Στέλιο μου Στέλιο, δεν ανοίξει τίποτα, ανοίξει το τέτοιο. Η κουβέντα βγάλε. Για ποιο λόγο? Και για αυτό το σπίτι. Παιδί μου, δεν είναι πάρα πολύ έντονα αυτά τα βήματα. Όχι, αυτά τα βήματα έπρεπε να ήταν άνθρωπος άκτη, δεν ήταν κανείς. Δεν Τα ήταν βήματα ήταν κανένας. απ' έξω. Δεν ήταν κανένα. Ψήφι, να κάνεις τη μάνα του. Εμείς να δεις τι μάθαμε. Δεν σου είπα τίποτα για Δεν pensούσαμε τίποτα, να είσαι ήρεμος. Πριν μου πείτε κάτι, έχω κάτσει. Κάτσε να αρχίσει την καμάρα και μετά κάτσε έτσι να έχω το τοίχο, ρε παιδί μου. Να είμαι άνετος. Και έχω ένα. Κοίτα γεύτια. Μέσα το spirit box τώρα. Αλλά δεν το ακούω στο spirit box. Μέσα στα ακουστικά σου. Ναι, ναι, κομπλέ, λέω τελειώνει, τώρα που σας μίλησα. Κάτσε να σου Έχω βάλει τα ακουστικά, το σκούφο, τα ακουστικά εδώ και σας λέω τι λέω. Τώρα πάω να ξεκινήσω να βάλω το ακουστικό. Πάω να βάλω το ακουστικό. Και λέω άρχισε. Κάθεσαι, κάτσε. Κάτσε. Άσε να το πω εγώ. Πες. Πού να το πω. Άστε με να το πω. Λοιπόν, κάτσε. Είμαστε οι τρεις μας. Κάτσε. Κάτσε γιατί είναι λίγο ακραίο. Να κρέω. Ναι, Ναι. πολύ πολύ ακραίο. Όχι ακραίο. Είναι ακραίο. Είναι ίσως το πιο ακραίο. Κάθεσαι. Βλέπεις να κάνουμε. Κάτσε. Και μπορεί να το έχουμε πιάσει και σε EVP. Σίγουρα το έχουμε πιάσει. Ναι. Λοιπόν, κάτσε. Έτσι είναι. Έξω από την πόρτα. Ποια πόρτα. Βήμα. Εδώ. Εδώ, ανεβαίναμε. Στη σιδερένη. Ναι. Πόρτα. Στα σκαλιά εδώ. Και λέω, παιδιά, βγείτε έξω. Βγαίνουμε. Κανείς. Βγαίνουμε στον δρόμο. Κανείς. Έτσι. Λέω, βγείτε, παιδιά. Το οποίο Λέω, ποιος κάνουμε έρχεται. Σκαλώνουμε. Σκαλώνουμε. από τη χαραμάδα της Νόμιζα ότι θα πόρτας, έρχονταν ο άστεγος. βλέπω σκιά. Και δεν μπορώ να καταλάβω άμα είναι μέσα στο σπίτι, δηλαδή αν είμαι μέσα από τη μάντρα ή από έξω. Βγαίνω έξω, ανοίγω πόρτα, έρχεται και αυτός μαζί μου, βγαίνει μέχρι έξω στον δρόμο και δεν βλέπει κανέναν στο πεζοδρόμιο. Τίποτα, κανείς. Ούτε Ούτε στα από πόδια. πίσω, τίποτα. Όχι, Τίποτα, τίποτα. Και το έχει πιάσει. Και μετά. Πήγαμε και το EVP, πήγαμε και τις κάμερες. Ναι. Και μετά μετά στο καπάκι μας λες εσύ ότι άκουγες τα ψιτ ψιτ. Οκ. Σχεδόν στο Α, έγινε σχεδόν στο σχεδόν. καπάκι. ερωτήσεις. Κινδυνεύουμε. Ναι. Ναι. Να πάμε, φύγουμε. να πάμε Ναι. στα δικιά μας, ναι. Ναι. Σταύρο, είναι κάτι άλλο εδώ που σε βασανίζει, νύχια. Με νύχια. Ποιος είναι εδώ Ποιο πέρα. δαίμονα είπες πρώτο, δεύτερη σου λέξη ποια ήτανε? Αζαζέλ. Αζαζέλ. Είπες Δεν τον είπες Δεν δαίμονα. ξέρω ποιος είναι αυτός. Ο δαίμονας του θανάτου. Όλα καλά. Καλά θα περάσω. Είπα δύο-τρία ξένα. Καταρχήν κάποιες λέξεις δεν βγήκανε. Δηλαδή οι πάταγες στο μηνάκι που μίλησες βγαίνανε μισή λέξη ή Οκ. καθόλου λέξη. Να δούμε τα βήματα, να ακούσουμε τα Ναι. βήματα. Εγώ βάζω την οδήγηση άμα θες για πίσω επί τόπου. Γιατί. Τη βάζω την οδήγηση. Όχι. Είναι θεματάκι απόψε. Έχουμε θεματάκι. Θα Τα έχουμε βήματα, άμα θεματάκι. τα ακούσεις, Ναι, κανονικά. Θες να το βάλεις να το νόμιζα ότι ακούσουμε, να ερχόταν ο κάνουμε ένα άστεγος διάλειμμα. και σκαλώνουμε για 5 δευτερόλεπτα. Τους κοιτάω και τους δύο. Σηκώνεται βγαίνω έξω, ωραία, ο βγήκα Στέλιος. έξω. Ό,τι θέλετε, δεν θα επιμείνω σε κάτι. Θες να ακούσουμε, να κάνουμε ένα διάλειμμα, να χαλαρώσεις κι εσύ. Να ακούσουμε τι παίχτηκε. Εγώ ρώτησα, να κινδυνεύουμε, πούμε ναι. Μου είπες να σκάσω. Σημαίνει- Καλά, τι να κινδυνεύσουμε. Εκτός πες να- άμα θέλετε να κάτσετε και τρεις σε ένα δωμάτιο για ένα-δύο Εσύ δεν θα λεπτά. κατέβεις κάτω. Εγώ θα κατέβω κάτω και κοιτώ. Όχι. Όχι μόνο σου, τουλάχιστον Όχι, κάτω Νίκο, στον κάτω. δίπλα. Ναι, Δεν θα γίνει κάτι άμα πάω μάλλον.
για πρωί-πρωί. Μου τόσο καιρός. Η ώρα 8:30. Ντάδα. Καλημέρα σας. Με την καράφλα. Δύσκολο βράδυ. Δύσκολος ύπνος. Καθόλου ύπνος. Δεν ήταν και το πιο ευχάριστο. Τι έγινε? Καθόλου ύπνος. Εσύ πόσο, καμιά ώρα κοιμήθηκες? Μισή. Μισή ώρα. Ναι. Δεν ξέρω με τι έχει καταγράψει. Σε μένα έπαιζε. Δούμε. Να σου πω γιατί δεν βλέπουμε τίποτα. Οι καφεδάρες μας. Δεν είναι τίποτα, αν και καμιά καφετέρια. Για να πάω τουαλέτα, γιατί Είναι. είδα πάω πίσω. Άνοιξε καφετέρια. Ανοιχτή είναι. Ανοιχτή είναι, ναι. Οκ. Μια χαρά. Τι. Μαλακά σκοπείς. Όχι, το θέλω. Εσύ δεν ήσουν που ήθελες να φύγουμε. Και βολεύτηκες μου φαίνεται, Ναι, σχετικά ναι. Ναι. Χτες μας έλεγε, πάμε να φύγουμε, μην κοιμηθούμε. Μην κοιμηθούμε. Θα έχουμε πρόβλημα. Εγώ δεν κοιμηθώ καθόλου. Εδώ. Για κοίτα λίγο. Όχι ρε μαλάκα. Με το που πέσει, κοιμάται. Ποιος? Ο Στέλιος. Ράξω το ροφαλιτό του. Κατευθείαν πέφτει. Και κάποια στιγμή είμαι κάτω, κοιμάμαι και ακούω κάτι σαν τέρας. Και κάνω έτσι από το sleeping bag και λέω, τι είναι αυτό? Και μετά ακούω το... Μαλάκα ακούγονταν. Έκανε καθαρισμό χώρου. Μαλάκα ακούγονταν ο Έκανε τύπος. καθαρισμό χώρου. Πού να μας επιτέθουν εδώ πέρα τα φαντάσματα με το Στέλιο. Φαντασματοδιώχτης είναι το ροχαλιτό του. Ούτε στην κόλαση δεν θα στέλνει, μαλάκα. Πάμε να πιούμε τον καφέ και να κάνουμε ένα outro της προκοπής. Δεν έχεις κοιμήσει ακόμα. Λοιπόν, ψυχούλες μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε το επεισόδιο. Κοιμηθήκαμε πάρα πολύ καλά. Κοιμηθήκανε. Κοιμηθήκανε. Εδώ το ζεύγος κοιμήθηκε. Όχι, ο κύριος κοιμήθηκε. Και εσύ Εγώ, κοιμήθηκες. τι λες τρευλαμένος, άκουγα συνέχεια, σου μίλαγα κιόλας. Α, εσύ ήσουν. Εγώ έμεινα. Για πες μας, Στέλιο, τι μαλακία έκανες. Ήρθε ο Νίκος να φτιάξει τις κάμερες εκεί και τα πράγματα όλα αυτά και μου λέει τα έχω ετοιμάσει όλα. Εντάξει, και εγώ ψαγεύω. Δεν άνοιξες ποτέ το REMPOD, δεν άνοιξες ποτέ την κάμερα. Του στείνω Σαφώς. την κάμερα, του στείνω το μικρόφωνο και μια συσκευή και λέω ρε παιδιά, πριν πέστε για ύπνο, το έχει κάνει και ο Θεόφιλος κάποια στιγμή αυτό. Πατήστε ρεκ. Ρεκ. Ποτέ. Ο ύπνος του ζεύγους δεν τραβήχθηκε ποτέ. Τραβήχθηκε αυτονού, τραβήχθηκε εμένα ταλαιπωρία μου στο υπόγειο. Πειράζει. Καλύτερα γιατί εγώ κοιμάμαι πολύ ατσούμπαλα, οπότε Πειράζει. δεν τρομάξαμε τον κόσμο. Πειράζει. Γιατί... Ακούγεται από ένα. Έχουμε χάλισε. ηχητικό, έχουμε ήχο, δεν έχουμε εικόνα. Δηλαδή είχα. Ούτε αυτό έχεις πατήσει. Ποιο? Το ρεκ. Στο καταγραφικό. Αφού είπες ρε μαλάκα το έχεις ετοιμάσει όλα τώρα. Άρα το ετοιμάζω και άλλο τα Το πατάω. ετοιμάζω σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Όχι, Έτοιμο, όχι, η όχι, λέξη όχι. λέγεται Τα έτοιμο. έχω έτοιμα. Στα έχω έτοιμα. Και πάτα dash rempot και rec. Άλλη φορά θα μου το λες. Και επειδή ορισμένες φορές ο κόσμος, Πάτα βάζω ξανά. οτιδήποτε για ηλικία και να είναι, θα συμπεριφέρω στα 15χρονα, προσπαθούν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα. Ξυπνήσιμα. Ναι, δεν πάτησα ρεκ. Θα σας τον επλακώσω στους κλωτσιές καμιά ώρα και θα το βλέπετε γελάει. Φταίει. Λοιπόν, παιδάκια, Φταίει. Well, ό,τι είδατε. Είδα. Μετά από 2 χρόνια ξανάρθαμε, κλάψαμε. Ναι. Εσένα που σου πέταγε πράγματα μέσα. Μπορεί να πετάγει στον εαυτό του και να το θυμάται.
Να κάνει που θα πάνε να πέφτει κάτω. Χρήστος. Και να λέγει Α, κάτι μου πέταξαν. Εγώ ποτέ δεν τα κάνω. Όχι, ρε. Ναι, καθόλου. Δεν είναι στην κάμερα ή δεν πάτησε και αυτός καταγραφικό. Όχι. Σε αυτό πάτησα εγώ. Πάτησε. Γιατί θεωρούσα ότι ο Στέλιος έχει άλλη αντίληψη. Καταλάβατε τι κάνει. Όχι, εσένα σε έχει για πιο έξυπνο. Και δεν το κάνει. Άλλαξε σαφό. Αυτό πήγε και ξάπλωσε πριν Εγώ πάμε εμεί. Άστο αυτό, δεν θες να το σου. Ότι ο τύπος στείναμε να πάμε να κοιμηθούμε και τώρα ακούω ησυχία. Και λέω πού είναι ο άλλος και έχω πάει με εκεί κουκουλωθεί, sleep bag μέσα. Του τι κάνεις ρε. Α, να σηκωθώ. Κοιμήθηκα όσο πρόλαβα γιατί ήξερα ότι δεν θα κοιμηθώ μετά. Κούτσα σου, ούτε καν να πας να ξαπλώσει την κάμερα. Αλλά πάμε να με βλέπουν. Ωραία, είχε δραστηριότητα. Είχε πολύ. Καμία σχέση με την πρώτη φορά, σίγουρα. Τώρα αυτή ήταν καλή. Μετά από 2 χρόνια άξιζε να έρθουμε. Αυτά. Τώρα, άμα δεν έχει γκρεμιστεί. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Είμαστε Τι είμαστε? Hunger Nights. Είμαστε. Please like, Περίμενε. Like. Πες. like, follow Ναι. and subscribe. Είμαστε οι Hunger Nights. Let's like, follow and subscribe. We are Hunger Nights. Fucking fun. It's so fun.